Μην ανακαθίσεις όταν η μαμά μου στέκεται. Ο άντρας τράβηξε με από στο μετρό τον ένατο μήνα της εγκυμοσύνης. Οι επιβάτες σιωπήθηκαν και μετά μια γιαγιά είπε μόνο 3 λέξεις. Η Μαρίνα αργά κατέβηκε στην άκρη του κρεβατιού, προσπαθώντας να αναπνεύσει μετά από απλού, φαίνεται απλή, το να φορέσει καλτσόν. Τεράστιο κοιλιά εμποδίζει να σκύβω και κάθε τέτοια προσπάθεια μετατρεπόταν σε πραγματικό ακροβατικό αριθμό. Εκείνη κοίταξε τα μάτια της. Μέχρι της συνέντευξης στην γυναικεία συμβουλευτική απομένουν. Στον τέλος άκρο του διαμερίσματος ακούστηκε απότομη φωνή της πεθεράς. «Αντρέι, θα αργήσεις στην δουλειά εξαιτίας αυτών των ατελείωτων επιθεωρήσεις. Είπα ότι οι φυσιολογικές γυναίκες δεν τρέχουν στους γιατρούς κάθε εβδομάδα». Η Μαρίνα έσφιξε τα δόντια της. 8 μήνες και 26 ημέρες, υπολόγισε, χαϊδεύοντας την κοιλιά της. Τόσο χρόνο έπρεπε να υπομένει την Αντωνίνα Πετρόβνα στο σπίτι του, στο το δικό του σπίτι που απέκτησε από απογιαγιά της και που είχε την απροσεξία να αφήσει τον άντρα της με την αυταρχική μητέρα του. «Μαρινοτσά, θα σύντομα». Η πόρτα έσπρωξε το κεφάλι του άντρα. Η μαμά ήταν έτοιμη και εγώ. 2 λεπτά, Αντρέι, τον διέκοψε Μαρίνα, παλεύοντας με την ενόχληση. Δεν τόσο απλά να συγκεντρωθώ. Πώς? Φυσικά. Ο Αντρέι χαμογέλασε, αλλά εδώ αμέσως το πρόσωπό του άλλαξε, όταν άκουσε τη φωνή της μητέρας του. «Έρχομαι, μαμά». Η Μαρίνα χαμογέλασε. Για 3 χρόνια γάμου έχει και κατάφερε να εκτοπίσει από καρδιά του άντρα τη μητέρα. Όλα σημαντικές αποφάσεις λαμβάνονταν με τη σύμφωνη γνώμη με την άποψη της Αντωνίνας Πετρόβνα. Οποιαδήποτε κοινό σχέδιο θα μπορούσε να ακυρωθεί με μία φράση της πεθεράς. Και εγώ. Όταν γνώρισε τον Αντρέι σε εταιρική εκδήλωση. Αυτός εργαζόταν σε φιλική εταιρεία. Της φαινόταν ότι συνάντησε τον ιδανικό άντρα. Προσεκτικό, φροντισμένο, με καλή δουλειά και σχέδια για μέλλον. Οι πρώτες ανησυχητικές προειδοποιητικά εμφανίστηκαν όταν ο Αντρέι άρχισε να την οδηγεί σε επισκέψεις στην τη μητέρα κάθε Σαββατοκύριακο. Αντωνίνα Πετρόβνα, χήρα του συνταγματάρχη, ζούσε μόνη σε δυσορό διαμέρισμα στην στήν της πόλης και με πρώτη ματιά δεν αγάπησε τη μικροκαμωμένη Μαρίνα με την ανεξάρτητες απόψεις και το δικό της διαμέρισμα στο κέντρο. «Πολύ λεπτή», είπε στον γιο της, έτσι σαν να η Μαρίνα δεν ήταν κοντά. «Ποια παιδιά από τέτοια θα πάνε? Ναι, και χαρακτήρας. Οι 2 τρόπος πάρα πολύ». Η Μαρίνα προσπάθησε να βελτιώσει τις σχέσεις. Έφερνε δώρα, βοηθούσε με καθαρισμό. Άκουγε ατελείωτες ιστορίες για τη δύσκολη ζωή της γυναίκας ενός αξιωματικού. Τίποτα δεν βοήθησε. Εξαιτίας εξωτερική ευγένεια της Αντωνίνα Πετρόβνα, κρυβόταν βαθιά αποδοκιμασία. Μετά τον γάμο, ταπεινής, χωρίς μεγάλη φανφάρα, επειδή γιατί να πετάμε, ο Αντρέι πρότεινε να η μητέρα μετακόμισε μαζί μας. Ήταν δύσκολο μόνη της και μας βοηθήσει όταν τα παιδιά φύγουν, έπεισε. Η Μαρίνα αρνήθηκε και αυτό έγινε αιτία την πρώτη σοβαρή διαμάχη τους. Και μετά συνέβη αυτό που το οποίο ονειρευόταν, αλλά γιατί, όπως αποδείχθηκε, δεν ήταν έτοιμη η εγκυμοσύνη. Η τοξίκωση άρχισε από πρώτες εβδομάδες και δεν αφήσει ακόμα τώρα, στο τον 1ο μήνα. Και εδώ η Αντωνίνα Πετρόβνα βρήκε την ευκαιρία της. Δεν έχεις εμπειρία και εγώ έχω, δήλωσε κατηγορηματικά. Μετακομίζω σε για κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης μου. Αντρέι, συγκέντρωσε τα πράγματα. Ναι, στο διαμέρισμα της Μαρίνας εμφανίστηκε ένας τρίτος ενοικιαστής που μετέτρεψε τη ζωή σε πραγματικό κόλαση. Η πεθερά ελέγχει τα πάντα, ό,τι έτρωγε, πόσο κοιμάται, πώς ντύνεται. Οποιαδήποτε αδιαθεσία της εγκύου συναντήθηκε με τη φράση «Στην την εποχή οι γυναίκες στο το χωράφι γεννούσαν και συνέχιζαν να εργάζονται». Ο Αντρέι επίσης όλες τις αιτήσεις της Μαρίνας να λογικέψει μητέρα απαντούσε με τον ίδιο τρόπο. Αυτή θέλει καλύτερα. Υπομονή. Και αυτή δεν είναι εύκολο. Μαρίνα, αργούμε. Ακούστηκε από διάδρομο η ανυπόμονη φωνή της πεθεράς. Η Μαρίνα με δυσκολία σηκώθηκε, έβαλε το παλτό της και βγήκε στο διάδρομο. Η Αντωνίνα Πετρόβνα έριξε μια ματιά την με κριτικό βλέμμα. «Εσύ σε αυτό θα πας. Η κοιλιά όλη έξω. Θα κρυώσεις. Το παιδί θα κρυώσει». «Μου είναι», απάντησε η Μαρίνα, νιώθοντας πως το λαιμό της ένας κόμπος. «Μαρινοτσούκα, μπορεί η μαμά έχει δίκιο».
Ο Αντρέι κοίταξε την αυτήν με ανησυχία, αλλά η Μαρίνα ήξερε ότι αυτή η ανησυχία δεν σχετικά αυτήν, αλλά πιθανώς και διαμάχη, η οποία θα χαλάσει την ημέρα. «Δεν δικαίωμα», απάντησε η Μαρίνα και Αντωνίνα Πετρόβνα σφιγμένα τα χείλη. Ο δρόμος προς μετρό διάρκεσε 15 λεπτά, τα οποία μου φάνηκαν αιωνιότητα. Η πεθερά έλεγε μια άλλη ιστορία της γείτονά της, που την οποία κόρη γεννήθηκε και εντελώς άνοιξε. Φαντάζεστε, το γάλα έχασε για την τρίτη ημέρα. Και όλα επειδή ήμουν πολύ νευρική πολύ και η μητέρα δεν άκουγε. Εγώ της έτσι και είπα: «Αν ήσουν εσύ, Κλαβδία, κόρη, ήσουν πιο αυστηρή». Η Μαρίνα έμεινε σιωπηλή, εξοικονομώντας τις δυνάμεις για την επικείμενη ταξίδι. Στο τελευταίο χρόνο το παιδί ήταν πολύ ενεργητικός, συνεχώς σπρώχνεκε, φαίνεται ότι ποτέ δεν κοιμόταν. Ο γιατρός είπε ότι αυτό φυσιολογικό, αλλά για τη Μαρίνα κάθε ημέρα γινόταν σε δοκιμασία. Η κατάβαση στο μετρό ήταν πραγματική δοκιμασία. Η Μαρίνα σταματούσε κάθε μερικά σκαλοπάτια για να αναπάρει ανάσα. Η πεθερά περπατούσε μπροστά, περιστασιακά γυρίζοντας και κουνώντας το κεφάλι του. «Αντρέι, βοήθησε τη γυναίκα σου, που είσαι σαν δεν είσαι δικός της», διατάζει αυτή. Αλλά σε τι τη φωνή της δεν υπήρχε ούτε σταγόνα συμπόνιας, μόνο ενοχλήσεις από καθυστέρηση. Ο Αντρέι ένοχος έπαιρνε τη Μαρίνα από το χέρι, αλλά αυτή ένιωσε την ανυπομονησία του. Σε τέτοιες στιγμές είναι ιδιαίτερα έντονα ένιωθε την περιττότητά της σε αυτήν την παράξενη οικογένεια, όπου η επικεφαλής γυναίκα πάντα είναι η Αντωνίνα Πετρόβνα. Το πρωί η ώρα ήταν σε πλήρη εξέλιξη. Η πλατφόρμα ήταν γεμάτη από κόσμο. Όλοι βιαζόταν στη δουλειά. Όταν έφτασε το τρένο, ο κόσμος κυριολεκτικά έβαλε τους μέσα βαγόνι. Η Μαρίνα βρέθηκε σφιχτά μεταξύ κάποιου σακίδιο και πλάτη ενός άνδρα με επαγγελματικό κοστούμι. «Προσέξτε με την υφούλα μου», είπε δυνατά, δήλωσε Αντωνίνα Πετρόβνα, τραβώντας την προσοχή. Είπε: «Μας έγκυος, με το ζόρι περπατάει». Η Μαρίνα ήταν έτοιμη να πέσει μέσα γη από αμηχανίας. Αρκετοί άνθρωποι γύρισαν, κάποιοι αποδοκιμαστικά κούνησε το κεφάλι, κοιτάζοντάς τους γύρω, αλλά κανείς δεν υποχωρήσει τη θέση του. Στην επόμενο σταθμό στο βαγόνι μπήκαν ακόμα περισσότεροι άτομα και η Μαρίνα ένιωσε πώς αρχίζει γυρίζει το κεφάλι από αποπνικτική ατμόσφαιρα και στένωσης. «Δεν μπορώ να πνεύσω», ψιθύρισε, απευθυνόμενη στον άντρα της. Ο Αντρέι σπρώχτηκε πιο κοντά προς αυτήν και σε αυτήν στιγμή ένας επιβάτης βγήκε αφήνοντας το κάθισμα ακριβώς δίπλα από αυτούς. Η Μαρίνα με ανακούφιση άρχισε να κατεβαίνει ελεύθερη θέση, αλλά ένιωσε μία απότομη σπρώξιμο. Ο Αντρέι άρπαξε την από το χέρι της. «Η μαμά κουράστηκε», ψιθύρισε αυτός της στο αυτί της. «Δείξε σεβασμό». Το βαγόνι σαν απαγιδευμένος. Οι επιβάτες γύρω του, μόνο αδιάφορα κοιτάζοντας τα τηλέφωνά τους, τώρα παρακολουθούσαν την οικογενειακή τραγωδία που ξετυλίγεται οικογενειακό δράμα. Η Αντωνίνα Πετρόβνα, με χαρούμενη χαμόγελο, σπρώχτηκε προς το θέση και κάθισε, απλώνοντας το παλτό του. «Ευχαριστώ, γιέ μου», είπε με επιδεικτική ευγνωμοσύνη. «Μου τα πόδια εντελώς δεν με κρατούν. Στο την ηλικία μου». Η Μαρίνα στέκονταν, κρατώντας από το κυκλίδωμα με τα λευκά τα δάχτυλά της. Μέσα αυτού όλα βράζει από την προσβολή και αδυναμίας. Όπως μπορεί, πώς μπορούσε να με αυτήν, με αυτό παιδί τους. Και εκεί συνέβη κάτι απροσδόκητο. Από το διπλανό κάθισμα σηκώθηκε μια ηλικιωμένη γυναίκα με μετριοπαθές γκρι παλτό και καπέλο. Ήταν πολύ μεγαλύτερη η Αντωνίνα Πετρόβνα, με ρητιδωμένη αλλά εκπληκτικά ήρεμο πρόσωπο. Κοιτάζοντας προσεκτικά όλη την τριάδα, αυτή είπε χαμηλόφωνα, αλλά έτσι, ώστε ακούσαν πολύ. «Ο Θεός βλέπει». Η Ζατεμόνα πήρε τη Μαρίνα από το χέρι και απαλά την έφερε προς το θέση. «Καθίστε, κοριτσάκι μου, θα μωρώ αυτό το περισσότερο». Η Μαρίνα ευγνωμοσύνη καθόταν στο καθιστικό, νιώθοντας πως τα μάγουλα τρέχουν δάκρυα. Δεν είδε ούτε στραβωμένο πρόσωπο της πεθεράς της, ούτε απορριμμένη έκφραση του Αντρέι, ούτε εγκριτικές ματιών των επιβατών. Απλά καθόταν έχοντας τα χέρια στην κοιλιά της και ένιωθα πως το παιδί της απαντά με ευγνώμονα όθηση. Η γυναίκα στην γκρι παλτό βγήκε στην επόμενη σταθμό. Πριν αυτό να κλείσουν, αυτή άλλη μία φορά κοίταξε τη Μαρίνα και με έγνεψε, σαν να λέγοντας «όλα θα καλά». Και η Μαρίνα για κάποιο λόγο το πίστεψε. Σε εκείνη στιγμή κάτι άλλαξε μέσα της, σαν να αναποδογύρισε κάποια σελίδα. Μέχρι γυναικεία συμβουλευτικοί έφτασαν σε πλήρη σιωπή.
Η Αντωνίνα Πετρόβνα έβγαλε την ύφη της με ένα κακό βλέμμα και ο Αντρέι απέφευγε να την κοιτάζει της στα μάτια. Η Μαρίνα ένιωθε μία περίεργη ηρεμία, σαν να έχει κάποιο σημαντική απόφαση. Η επιθεώρηση πήγε καλά. Ο γιατρός είπε ότι όλα δείκτες είναι φυσιολογικά, αλλά συμβούλεψε να ξεκουράζεστε. Έχετε αυξημένο τον μήτρας, εξήγησε. Προσπαθήστε αποφύγετε το άγχος και φυσικές καταπονήσεις. Δεν έφτασε πολύ λίγο. Βγαίνοντας από το γραφείο, η Μαρίνα συνάντησε με ανησυχητικό βλέμμα του συζύγου της. «Τι είπε ο γιατρός?» ρώτησε αυτός με ασυνήθιστη για ανησυχία. «Ανησυχία. Τι χρειάζομαι ηρεμία», απάντησε έτσι η Μαρίνα, κοιτάζοντας κατευθείαν στα μάτια. Πραγματική ηρεμία. Η Αντωνίνα Πέτροβνα φυσούσε. Όλοι αυτοί οι νέοι γιατροί μόνο και ξέρουν ότι να συνταγογραφήσουν. Στο την ώρα μου. «Πάμε σπίτι», διέκοψε η Μαρίνα. Η Μαρίνα, πρέπει να ξαπλώσω. Η επιστροφή ο δρόμος μου φάνηκε ακόμα πιο δύσκολη. Η Μαρίνα ένιωθε ότι μέσα της αυξάνεται η ανησυχία. Κάτι δεν έτσι. Το παιδί είχε γίνει πολύ ενεργητικό. Η κοιλιά ήταν σκληρύνθηκε, τότε χαλάρωνε. Αλλά αυτή σιωπούσε, δεν θέλοντας να δώσει στην πεθερά της αφορμή για νέες μαθήματα δικαίου. Στο σπίτι η Μαρίνα αμέσως έφυγε στην υπνοδωμάτιο, κλείδωσε την πόρτα και ξάπλωσε, αγκαλιάζοντας με τα χέρια την κοιλιά της. Πίσω από τον τοίχο ακούγονταν φωνές. Αυτή είχε άνοιξε. «Αντρέι, καταλαβαίνω, η εγκυμοσύνη, η ορμόνη, αλλά δεν μπορείς και να συμπεριφέρεσαι έτσι. Έκανε σκηνή στο μετρό, ντρόπιασε εμάς μπροστά τους ανθρώπους. Μαμά, αλήθεια δύσκολο, αλλά είναι εύκολο. Εγώ δεν είμαι γυναίκα, με έχω πίεση, αλλά εγώ δεν κάνω ιστερικές κρίσεις». Η Μαρίνα έκλεισε τα μάτια της, προσπαθώντας να απομονωθεί από αυτές τις φωνές. Μπροστά στα μάτια, πρόσωπο της ηλικιωμένης γυναίκας από το μετρό. Ο Θεός βλέπει. 3 απλά λέξεις, αλλά σε αυτά υπήρχαν τόση αλήθεια. Δεν μπορώ έτσι ζω», σκέφτηκε η Μαρίνα, χαϊδεύοντας την κοιλιά της. «Για εσένα, μικρούλη, για μας μαζί». Ο βράδυ πέρασε σε έντονη σιωπή. Ο Αντρέι προσπάθησε να εξηλαιώσει την πρωινή σκηνή, έφερε τη τσάι στο κρεβάτι, πρότεινε να παραγγείλει την αγαπημένη πίτσα, αλλά η Μαρίνα απάντησε μονολεκτικά. Μέσα της οριμάζει η απόφαση, που την τρόμαζε την ίδια, αλλά δεν υπήρχε έξοδος δεν. Τη νύχτα, όταν όλοι ξάπλωσαν για ύπνο, η Μαρίνα κοιμόταν ξαπλωμένη με ανοιχτά μάτια, ακούγοντας την ησυχία του διαμερίσματος. Κάπου πίσω από παράθυρο περνούσαν σπάνια αυτοκίνητα. Στο διπλανό δωμάτιο ροχάλιζε η Αντωνίνα Πετρόβνα, δίπλα συνεχώς ο Αντρέι. Ξαφνικά ένιωσε έντονο πόνο στο κάτω μέρος του στομάχου, τόσο έντονο που ακούσια φώναξα. Τι είναι?» Ο Αντρέι πήδηξε στο κρεβάτι. «Φαίνεται ότι φαίνεται. Αρχίζει», ψιθύρισε η Μαρίνα, νιώθοντας πως τα πόδια της έτρεχε ζεστό υγρό. Το νερό έφυγαν, αλλά αφού είναι ακόμα. Σε πανικό φώναξε ο Αντρέι. «Ακόμα 2 εβδομάδες πρέπει να είναι. Κάλεσε ασθενοφόρο». Με σφιγμένα δόντια είπε η Μαρίνα, προσπαθώντας να αντιμετωπίσει με νέο επίθεση πόνου. Στην την πόρτα εμφανίστηκε η νησταγμένη Αντωνίνα Πέτροβνα με μπιγκουνάκια και νυχτικό. «Τι είναι κραυγές?» δυσαρεστημένη ρώτησε. Αλλά βλέποντας το πρόσωπο της Μαρίνας και το υγρό λεκές στο σεντόνι, έπεσε τα χέρια της. «Θεέ μου, μόνο αυτό δεν έλειπε». «Αντρέι, πάρε στο ασθενοφόρο». Ενώ ο Αντρέι έπαιρνε τον αριθμό, η πεθερά έτρεχε στο το δωμάτιο. Εγώ είπα ότι δεν πρέπει να αγχώνεσαι. Αυτό έκανες με τα καπρίτσια σου. Πρόωρη τοκετός. Αυτό είναι σοβαρό». Η Μαρίνα δεν απάντησε, εστιάζοντας την αναπνοή της, όπως της είχαν διδάξει στα μαθήματα. Η ασθενής έβγαζε με κύματα όλα πιο και πιο δυνατά. «Σύντομα, θα σε μισή ώρα», ανακοίνωσε ο χλωμός ο Αντρέι, κατεβάζοντας το τηλέφωνο. «Τι να κάνουμε?» «Μάζεψε την τσάντα σου», διέταξε η Αντωνίνα Πετρόβνα. «Κι εγώ, Ω Θεέ μου». Αυτή άρπαξε την καρδιά της και έπεσε βαριά στο άκρη του κρεβατιού. Είμαι άσχημα, γέ μου. Πίεση. Τα χάπια στο το δωμάτιό μου». Ο Αντρέι τρεμόταν μεταξύ τη γυναίκα του και τη μητέρα του, αλλά η επιλογή, όπως πάντα, ήταν προκαθορισμένη. Έτρεξε να βρει φάρμακο για την Αντωνίνα Πετρόβνα, αφήνοντας τη Μαρίνα να σπαράζει από πόνο. Όταν επέστρεψε με χάπια και ένα ποτήρι νερό. Η πεθερά ήδη ήταν ξαπλωμένη στο κρεβάτι, έκλεισε τα μάτια της και υποκριτική. Φώναξε και έναν γιατρό, γέ μου. Νιώθω ότι πεθαίνω. Μαμά, κρατήσου». Ο Αντρέι ήταν σε τρομοκρατημένος. «Μαρίνα, μπορείς να περιμένεις. Η μαμά είναι κακός». Η Μαρίνα δεν πιστεύει τα αυτιά της.
Ακόμα και τώρα, σε τέτοια στιγμή, αυτή ήταν στη δεύτερη. Ο Αντρέι, είπε ήρεμα, πολύ ήρεμα για γυναίκα σε συγκρούσεις. Γεννάω. Το παιδί σου γεννιέται ακριβώς τώρα. Αλλά η μαμά σου, η μητέρα σου της μαμάς σου έπαθε όπως πάντα στην ώρα σου. Κάνε το ό,τι θέλεις. Η νέα μάχη στράβωσε το σώμα της και αυτή έσφιξε το χείλος της για να μην φωνάξει. Η Αντωνίνα Πετρόβνα σηκώθηκε τον αγκώνα της. «Αντρέι, πήγαινε με μέσα στο σπίτι. Πρέπει να ξαπλώσω στο κρεβάτι μου». «Μαρίνα», κάλεσαν. «Από αυτήν όλα θα εντάξει». Η Μαρίνα συνάντησε το βλέμμα με τον άντρα της και κατάλαβε τα πάντα χωρίς λέξεις. «Πήγαινε», είπε. «Πήγαινε την. Θα περιμένω ασθενοφόρο». «Είσαι σίγουρη?» Στα μάτια του Αντρέι διαβάζεται ανακούφιση. «Απολύτως». Όταν έφυγαν, ο Αντρέι, που τον υποστήριζε ξαφνικά την εξασθενημένη μητέρα, η οποία σκοτεινιάζει λιγότερο, βρήκε σε μέσα της δύναμη να εγκαταλείψει την ύφη με ένα βλέμμα. Η Μαρίνα έμεινε μόνη, εντελώς μόνη, με την τοκετούκη και την κατανόηση ότι ο γάμος της έχει τελειώσει, χωρίς προλάβει πραγματικά να ξεκινήσει. Ο Θεός βλέπει. Θυμήθηκε τα λόγια εκείνης γυναίκας από το μετρό και για πρώτη φορά για πολύ χρόνο πραγματικά προσευχήθηκε για τον εαυτό της και για το παιδί της, και για παράθυρο άρχιζε να καιναία ημέρα υποσχέθηκε να αλλάξει όλη τη ζωή της. Ο χρόνος έκτηνε, σαν λαστιχένιο. Η Μαρίνα ήταν ξαπλωμένη αγκαλιάζοντας τα χέρια της και μέτρησε τις δευτερόλεπτα μεταξύ της συσπάσεις. 5 λεπτά. Τώρα είναι ήδη 4. Ο πόνος έρχονταν κύματα και σε διαστήματα προσπάθησε να αναπνεύσει, όπως τις είχαν μάθει στα μαθήματα. Εισπνοή, εκπνοή. Εισπνοή, εκπνοή. Πίσω από παράθυρο ξεκίνησε μια νέα μέρα. Ο χλωμός αχρωμάτιστος αυγή χρωμάτιζε τους τοίχους του διαμερίσματος με γκριζοπό μπλε χρώμα. Κάπου στην δρόμο ακούστηκε ο θόρυβος ενός αυτοκινήτου. Αυτοκίνητο. Ασθενοφόρο. Όχι, δεν φαίνεται. Η Μαρίνα βρήκε δύναμη να αντέξει το τηλέφωνο. Στην οθόνη εμφανίστηκε η ώρα. 5:46 πρωί. Είχε περάσει ήδη 20 λεπτά από τότε, ο Αντρέι έφυγε με τη μητέρα του, χωρίς τηλεφώνημα ούτε μήνυμα. Περίεργο, σκέφτηκε η Μαρίνα. Θα θυμηθεί καθόλου ότι έχει η γυναίκα άρχισαν ο τοκετός. Η νέα σύζυγος τριμώχτηκε το σώμα της, πιο δυνατά από τις προηγούμενες. Η Μαρίνα δάγκωσε το άκρο του μαξιλαριού για να μην φωνάξει. Όταν ο πόνος ελαφρώς απομακρύνθηκε, αυτή πήρε τον αριθμό της άλλη. «Ναι, θυμόμαστε για την κλήση σας». Ήρεμος φωνή του τηλεφωνητή ακούστηκε σαν από άλλο κόσμο. Η ομάδα έφυγε, αλλά τώρα πολλές κλήσεις. «Παρακαλώ, περιμένετε. Παρακαλώ, τις συσπάσεις». «Ήδη κάθε 4 λεπτά», έσπρωξε Μαρίνα. «Πρώτος τοκετός». «Ναι, συνήθως πρώτος τοκετός είναι μακρά». Είστε μόνοι». Η Μαρίνα ήθελε να πει ψέματα. Να πει ότι ο σύζυγός της κοντά της, αλλά για κάποιο λόγο είπε την αλήθεια. «Ναι, μόνη». Ο άντρας έφυγε με τη μητέρα του. Στο τέλος του καλωδίου εμφανίστηκε μικρή παύση. «Προσπαθήστε να μην ανησυχείτε. Η ομάδα θα έρθει σε 15-20 λεπτών. Μπορείτε να σηκωθείτε». Μάλλον η Μαρίνα προσπάθησε να σηκωθεί, αλλά μια νέα κρίση την ανάγκασε να καταρρεύσει πίσω στο κρεβάτι. «Ακούστε με προσοχή». Η φωνή του διαχειριστή έγινε πιο αυστηρός. «Αν αισθάνεστε μια ακατανίκητη την επιθυμία να σφίξετε, καλέστε αμέσως, καλέστε ξανά. Αυτό μπορεί να σημαίνει ότι οι οδύνες ξεκίνησαν. Καταλάβατε?» Ναι, ψιθύρισε η Μαρίνα, νιώθοντας πως το λαιμό της πανικός. Έβαλε το τηλέφωνο δίπλα από της και έκλεισε τα μάτια της. Παρά τις οδηγίες του ελεκτή, η συγκίνηση την κάλυψε με το κεφάλι της. Αναπαριστούσε, φανταζόταν πως γεννάει εδώ μόνη, χωρίς βοήθεια, ή ότι με μωρό θα κάτι δεν έτσι, λόγω πρόωρου τοκετού. Αγδές ο Αντρέι. Αυτή η σκέψη αγωνιζόταν στα τακρόταφα και με κάθε λεπτό η μοναξιά, η προσβολή και οργή μόνο αυξάνονταν. Το τηλέφωνο. Στην οθόνη εμφανίστηκε το όνομα του πατέρα μου. «Μπαμπά». Η φωνή της Μαρίνας τρέμησε όταν απάντησε στο τηλέφωνο. «Μαρινότσά, ξυπνήσαμε και για κάποιο λόγο αμέσως σκέφτηκα σε εσένα». Η ζεστή φωνή του πατέρα πάντα επιδρούσε επίδραση την ηρεμιστικά. «Όπως εσύ, η λιαχτίδα μου». «Γεννάω, μπαμπά», μέσα από δάκρυα, είπε η Μαρίνα. «Εγώ μόνη στο σπίτι, περιμένω ασθενοφόρο». «Τι, και πού είναι σύζυγός?» «Έφυγε με τη μαμά». «Έχει υψηλή πίεση». Στο άκρο του καλωδίου ακούστηκε κάτι που η Μαρίνα ποτέ δεν είχε ακούσει από τον έξυπνο πατέρα μου. Ροή από βρισιές. Φεύγω»,
είπε όταν έφτασε η πρώτη κύμα οργής έπεσε. «Θα σε 30 λεπτά. Κρατήσου, αγαπημένη μου». Στο ακούστηκαν βιαστικοί ήχοι, στο ακουστικό βιαστικά βήματα και ήχος της πόρτας που έκλεισε πόρτας. Η Μαρίνα έκλεισε το τηλέφωνο και ξαφνικά ένιωσε κάτι νέο. Όχι απλά πόνο, αλλά πίεση που προέρχεται από μέσα. Ο πανικός καλύπτει την ξανά με δύναμη. Προσπάθησε να σηκωθεί και σε αυτή τη στιγμή στην πόρτα χτύπησε το έρχεται το ασθενοφόρο. Η Μαρίνα ποτέ δεν σκέφτηκε ότι αυτά τα δύο λέξεις μπορούν να ακούγονται ως η πιο όμορφη μουσική. Με απίστευτη προσπάθεια κατάφερε στην πόρτα, κρατώντας από το τοίχο και άνοιξε την κλειδαριά. Στο διαμέρισμα μπήκαν δύο άτομα. Μια χαμηλή γυναίκα με κοντό κούρεμα και γεροδεμένο άνδρας με βαλιτσάκι. «Λοιπόν, μαμά, έχεις άρχισαν?» ρώτησε η γυναίκα, βοηθώντας τη Μαρίνα να φτάσει στο κρεβάτι. «Περίπου ωρών, ίσως περισσότερο. Έχασα το μέτρημα του χρόνου. Το νερό έφυγαν. Ναι, αμέσως». Η γυναίκα γρήγορα εξέτασε τη Μαρίνα και την κοίταξε βλέψεις με το συνεργάτη της. Η αποκάλυψη σχεδόν πλήρης. Θα γεννήσετε αμέσως τώρα», είπε ήρεμα αλλά αποφασιστικά. «Στο τομεευτήριο δεν θα προλάβουμε». Εδώ η Μαρίνα, τρομοκρατημένη, κοιτάζει τους γιατρούς. «Αλλά μην ανησυχείτε, μαμά. Μην είσαι η πρώτη, μην είσαι η τελευταία. Η γυναίκα ήδη έχει κάποια εργαλεία. Με λένε Ελένα Βικτόροβνα. Είμαι μεευτική με 20 χρόνια εμπειρία. Και αυτός Σεργέη Φέλσερ. Εμείς θα δεχτούμε το μωρό, όλα θα είναι καλά». Σε μία ώρα η Μαρίνα θυμήθηκε, σαν καλλιδοσκόπιο πόνος, κομμαντές και αναπνέεται και των δικών σας κραυγές, των οποίων δεν μπορούσε να συγκρατήσει. Αρκετά κολούσε από το χέρι της Μέας με δύναμη, που μετά ανακάλυψε στο καρπό της κόκκινα σημάδια από τα νυχιών. Και μετά ξαφνικά όλα τελείωσαν. Ο έντονος πόνος αντικαταστάθηκε με μια αίσθηση κενότητας και στο δωμάτιο ακούστηκε λεπτός αλλά επιμονή κραυγή. «Κορίτσι», είπε η Έλενα Βικτόροβνα, σηκώνοντας το μικροσκοπικό πλάσμα. Μικρό αλλά ζωηρό. Η Μαρίνα κοίταζε την κόρη μέσα από ένα πέπλο των δακρύων. Κόκκινη, ρητιδωμένη, με κολλημένα στο κεφάλι σκούρα μαλλιά, κολλημένα στο κεφάλι της. Το πιο όμορφο πλάσμα στο κόσμο. Μπορείς να την αντικρατήσω». «Φυσικά, μαμά». Η Μαία την έβαλε το τυλιγμένο σε καθαρή πετσέτα μωρό αυτήν στο στήθος. «Μόνο για λίγο. Πρόωρη. Πρέπει στο νοσοκομείο για εξέταση». Η Μαρίνα αμήχανα αγκάλιασε την κόρη της, νιώθοντας πως μέσα της απλώνεται μία τόσο έντονη, που αυτό ζεστάνει τα πάντα την ταλαιπωρημένο σώμα της. «Έλενα», ψιθύρισε, είπε. «Θα την Ελένα». «Πώς είστε?» Η Μαία χαμογέλασε, ντροπιασμένη απομακρύνοντας τα μάτια της. «Ευχαριστώ, αλλά δεν είναι απαραίτητο». «Πολύ ακόμα και απαραίτητο», είπε η Μαρίνα. «Αν δεν θα». Σε αυτήν τη στιγμή η είσοδος άνοιξε διάπλατα και στο το διαμέρισμα κυριολεκτικά έπεσε ο πατέρας της Μαρίνας, Σεργέη Πέτροβιτς, με ένα από την ταραχή. «Μαρινοτσά, κοριτσάκι μου». Το βλέμμα έπεσε από χλωμή κόρη του στο κρεβάτι προς μικρό πακέτο κοντά αυτήν στο στήθος και πρόσωπό της μαλάκωσε. «Είσαι ήδη». «Ναι, μπαμπά». Η Μαρίνα χαμογέλασε. Γνώρισε με την εγγονή Ελένα. Σεργέη Πέτροβιτς, ένας βαρύς άνδρας 60 ετών, καθηγητής χημείας και συγγραφέας 2 δεκάδων επιστημονικών μονογραφιών, δεν μπόρεσε να συγκρατήσει τα δάκρυά του. «Μικρούλα μου», ψιθύρισε, αγγίζοντας απαλά μικρή χειράκι που προεξήχε από την μπάνα. «Τι είσαι όμορφη». Η Έλενα Βικτόροβνα παρέμβει. «Συγγνώμη, αλλά είναι ώρα στο νοσοκομείο. Η Ροζένια χρειάζεται εξέταση. Και το παιδί επίσης. Σεργέη Πέτροβιτς εδώ έχει φυσικά». «Φυσικά. Τι πρέπει να πάρετε μαζί σας?» Μέχρι να ο νοσοκόμος εξηγούσε στον πατέρα τα έγγραφα και τα απαραίτητα πράγματα, Μαρίνα κοίταξε την κόρη της και στο κεφάλι της ορίμαζε μια σκέψη, η οποία χθες φαινόταν ασεβής βλάσφημη και τώρα ήταν κρυστάλλινη σαφής. Ο Αντρέη δεν χρειάζεται ούτε αυτήν ούτε η παιδί της. Τον επόμενο μήνα πέρασε όπως σε ομίχλη. Η νύχτα που γεννήθηκε στο 2 εβδομάδα νωρίτερα από την προθεσμία ζύγιζε μόλις 2,5 κιλά. Οι γιατροί τοποθέτησαν την στο τμήμα για πρόωρα, όπου η μικρούλα πέρασε τα πρώτα 2 εβδομάδες της ζωής της. Η Μαρίνα ερχόταν κάθε μέρα, καθόταν για ώρες, κάθονταν δίπλα με διαφανή κουβέρτα, όπου βρισκόταν η κόρη της, συνομιλούσε με την, τραγουδούσε ένα νούρισμα. Οι νοσοκόμες ήδη ήξεραν αυτήν την νεαρή μητέρα και πάντα την από αυτήν, ακόμα και εκτός της ώρες επισκεψιμότητας. Και στο σπίτι. Στο σπίτι ήταν άδειο και κρύο.
παρά το γεγονός την παρουσία του πατέρα, ο οποίος προσωρινά μετακόμισε στην την κόρη του για να την υποστηρίξει την. Ο Αντρέι τηλεφώνησε μόνο στις βράδυ εκείνης ημέρας όταν η Μαρίνα γέννησε. Στο τη φωνή του ακούγονταν παράξενος συνδυασμός ενοχής και ανακούφισης. «Μαρινοτσά, συγχώρεσέ με, που έγινε. Η μαμά έγινε πολύ κακό. Έπρεπε καλέσουμε ασθενοφόρο. Πώς έχεις ήδη γεννήσατε?» «Ναι, Αντρέι». Η φωνή της Μαρίνας ήταν ήρεμα, χωρίς συναισθήματα. «Σε εμάς ένα κορίτσι που ονομάζεται Ελένη». «Κορίτσι». Αυτός φαίνεται εκπλήκτος, σαν δεν περίμενε ότι η γυναίκα του πραγματικά θα γεννήσει παιδί. «Α, και όλα είναι εντάξει». Όχι είναι εντάξει. Είναι πρόωρη, ζυγίζει λίγο. Θα είναι στο νοσοκομείο μέχρι να δεν αναρρώσει. Θεέ μου». Η σωλήνα κρέμεται βαριά παύση. «Μαρίνα, δεν έρχομαι. Διακόπτω το Μαρίνα». «Όχι εσύ, ούτε η μητέρα μας δεν χρειάζονται», είπε αυτό τόσο ήρεμα, σχεδόν αδιάφορα, που ο Αντρέι έχασε τα λογικά του. «Ό,τι είσαι είπες. Είμαι ο πατέρας σου». Ο πατέρας που εγκατέλειψε τη γυναίκα του κατά τη διάρκεια του τοκετό και έφυγε με μαμά. Για πρώτη φορά στη φωνή της Μαρίνας ακούστηκε πικρία. Ο πατέρας, ο οποίος δεν τηλεφώνησε για να αναμάθει αν είναι εντάξει. «Όχι, Αντρέι, έτσι ο πατέρας της κόρης δεν χρειάζομαι. Εσύ δεν μπορείς να το καταλάβεις». Η φωνή του έγινε απότομη. «Αυτό και το παιδί επίσης. Μπορείς να έρθεις στο νοσοκομείο, να δεις την αυτήν, αλλά στο διαμέρισμα δεν μπορείς να μπεις». Έκλεισε το ακουστικό, νιώθοντας μια περίεργη ανακούφιση. Ο Σεργέη Πέτροβιτς σιωπηλά παρατηρούσε τη συζήτηση, πλησίασε και αγκάλιασε την κόρη του. «Έχεις έκανες, κορίτσι μου», είπε. «Όλα σωστά». Ο Αντρέι πράγματι ήρθε στο νοσοκομείο την επόμενη ημέρα. Έμεινε στέκονταν αποκλεισμένος, χαμένος, κοιτάζοντας το μικρό πλάσμα μέσα και δεν ήξερα τι να πω. «Τόσο μικρή. Τελικά έβγαλε», είπε. «Ναι», απάντησε η Μαρίνα, χωρίς αποσπώντας το βλέμμα της από την κόρη της. «Επιβιώνουν και λιγότερο. Οι γιατροί λένε ότι είναι δυνατοί. Μαρίνα, θέλω να ζητήσω συγγνώμη. Δεν χρειάζεται». Τελικά κοίταξε αυτόν και ο Αντρέι αυθόρμητα υποχώρησε. Τόσο κρύο ήταν το βλέμμα της. Κατάλαβα και αποφάσισα. Δεν μπορείς απλά έτσι». «Μπορώ», είπε αποφασιστικά, είπε η Μαρίνα. «Είμαι πια, δεν επιτρέψω σε και τη μητέρα να χλευάζεται με τον εαυτό σου και με την κόρη μου». «Την κόρη μας προσπάθησε να επιμείνει ο Αντρέι. Στο πιστοποιητικό γεννήσεως θα αναγράφεται το όνομά σου. Σύμφωνα με νόμου, ναι, είσαι ο πατέρας. Αλλά στην πράξη». Αυτή κούνησε το κεφάλι της. «Φύγε, Αντρέι, και μεταβίβασε στη μητέρα σου ότι έχει εγγονή, δεν θα δει. Είναι ήδη ετοιμάζει παιδικό δωμάτιο». Ανακοίνωσε ο Αντρέι. «Σε μας σπίτι. Αγόρασα κρεβατάκι. Παιχνίδια». Η Μαρίνα δεν κατάλαβε τι μιλάει. «Στο σας σπίτι». «Εννοώ στο διαμέρισμα». Ο Αντρέι δίστασε. «Ναι. Εσύ ξέρεις. Η μαμά πάντα ήθελε να ζήσει μαζί μας. Αλλά τώρα, όταν το παιδί γεννήθηκε, πρέπει να σας βοηθήσει». Η Μαρίνα άρχισε να κλαίει δυνατά, νευρικά, έτσι που η νοσοκόμα από το διπλανό σταθμού γύρισε με αποδοκιμασία. «Εδώ είναι». Η μητέρα αποφάσισε τελικά να υλοποιήσει το όνειρό της, να χρησιμοποιήσει το παιδί ως πρόσχημα να μετακομίσει σε εμένα. Αυτή κούνησε το κεφάλι της. «Όχι, Αντρέι, ποτέ υπό ποιο περιστάσεις. Μπορείς να της το μεταφέρεις της, ότι θα μετακομίσω να ζήσω κοντά γέφυρα, παρά να της επιτρέψω να διατάζει στο σπίτι μου και στο τη ζωή μου». Ο Αντρέι δοκίμασε. «Εσύ συμπεριφέρεσαι ανόητα. Ποιος θα βοηθήσει με παιδί σου?» «Ο πατέρας σου». «Αυτός είναι γέρος». «Αυτό δεν είναι πρόβλημα», απάντησε η Μαρίνα. «Θα προσλάβω νταντά, θα καλέσω τις φίλες μου, θα τα καταφέρω μόνη μου, Ό,τι θέλεις, μόνο μην η μητέρα σου». Αυτοί στάθηκαν απέναντι ο ένας άλλου, χωρισμένοι μόνο από το κουβές με την κόρη τους, αλλά και χάσμα αμοιβαίας απογοήτευσης και προσβολής. «Θα τηλεφωνώ στο δικηγόρο», τελικά είπε ο Αντρέι. «Δεν μπορείς απλά έτσι με μένα από ζωή του παιδιού». «Τηλεφώνησε σε όποιον θέλεις», απάντησε η Μαρίνα. «Αλλά έλα, έχεις όταν η Λενότσκα βγει από νοσοκομείο, το σπίτι θα μόνο μαζί εμένα και χωρίς της μητέρας σου». Όταν η Ελένα επιτέλους έδωσαν εξιτήριο, η Μαρίνα ήταν έτοιμη για τα πάντα. Ο Σεργέη Πέτροβιτς βοήθησε να μεταφέρουν το καροτσάκι και τα παιδικά που η κόρη παρήγγειλε μέσω διαδίκτυο, ενώ βρισκόταν στο νοσοκομείο. Το διαμέρισμα μεταμορφώθηκε. Στο σαλόνι εμφανίστηκε παιδικό κρεβατάκι, αλεξιέρα τραπεζάκι, ράφια με παιχνίδια και παιδικά καλλυντικά. Αλλά το κύριο αλλαγή έγινε στην την ίδια τη Μαρίνα.
Αυτή σαν να μεγάλωσε αυτόν τον μήνα, έγινε σκληρότερη, πιο αποφασιστική. Η κοπέλα που μόλις πρόσφατα φοβόταν να αντιμιλήσει την πεθερά της και τον άντρα της, εξαφανίστηκε. Στη δότη θέση της ήταν μια νεαρή μητέρα, έτοιμη να υπερασπιστεί το παιδί της από όλο τον κόσμο. Αντωνίνα Πετρόβνα τηλεφώνησε αρκετές φορές, πρώτα με απειλές, μετά με εικεσίες να της επιτρέψουν να δει την εγγονή της. Η Μαρίνα δεν απάντησε. Όταν ο Αντρέη ήρθε χωρίς προειδοποίηση, αυτή δεν άνοιξε την πόρτα, παράγεται τηλέφωνο και χτυπήματα. Μία εβδομάδα μετά την επιστροφή στο σπίτι στη Μαρίνα, ήρθε έλεγε με έναν φάκελο. Μέσα ήταν μία δήλωση από τον Αντρέη για καθορισμό της επικοινωνίας με παιδί. «Εντελώς με το μυαλό», μουρμούρισε ο Σεργέη Πέτροβιτς, διαβάζοντας το έγγραφο με το τόμο της κόρης του. «Η Λενότσκα μόλις 1 μήνας έχει γίνει». «Αυτό δεν αυτός», απάντησε η Μαρίνα. «Αυτό η μητέρα του. Δεν ηρεμήσει, μέχρι να δεν πάρει έλεγχο σε πάνω εμάς». Αυτή έβαλε το φάκελο και κοίταξε την κοιμισμένη στο κρεβατάκι κόρη της. Το μωρό είχε ανθρώπινο τα τελευταία εβδομάδες, έχει πάρει βάρος. Το πρόσωπό της από κόκκινο ρητιδωμένο έγινε απαλό ροζ, παχουλό. Ήταν ήδη δεν χωρούσε στα τα χέρια, όπως τις πρώτες ημέρες. Η Μαρίνα μπορούσε να αναπαρακολουθεί για ώρες να κοιτάζει αυτήν, σε αυτόν τον αληθινό ζωντανό πλάσμα, για χάρη του οποίου άξιζε να περάσω όλα τα βάσανα. «Τι θα κάνεις?» ρώτησε ο πατέρας. «Αυτό πρέπει να κάνω πριν από καιρό». Η Μαρίνα αποφασιστικά πήρε το τηλέφωνο. Τηλεφώνησε στον δικηγόρο και να υποβάλω αιτήσει διαζύγιο. Νομικός, νέα γυναίκα με έξυπνα μάτια, άκουσε την ιστορία της Μαρίνας και κούνησε το κεφάλι. Η κατάσταση δεν είναι απλή, αλλά δεν είναι άλυτη. Η περιουσία είναι η προγαμιαία. Σωστά. Ναι. Το κληρονόμησα από γιαγιά μου. Καλά. Τότε δεν υπάρχει τίποτα. Ό,τι σχετικά με παιδιού, δεν υπάρχει λόγος να σας κατηγορήσω σε την ώρα του τοκετού. Δεν παροχεί βοήθεια. Αυτό σοβαρό απόδειξη. Αλλά το δικαστήριο πάντα στην υπέρ και των δύο γονιών, εάν δεν προφανείς λόγοι να περιορίσετε την επικοινωνία. Τι προτείνετε? Να υποβάλω για διαζύγιο και ταυτόχρονα καθορίσετε τη διαδικασία επικοινωνίας στους όρους, ώστε να μην αναυπαγορεύει, αλλά εσείς. Για παράδειγμα, μια φορά μια εβδομάδα. Την ώρα στο σπίτι σας, σε παρουσία χωρίς τη γιαγιά. Η Μαρίνα κούνησε το κεφάλι. Ναι, αυτό θα κάνει. Εγώ δεν θέλω να στερήσω τη Λενότσκα τον πατέρα της. Αν αυτός πραγματικά θέλει να είναι. Και απλά εκτελεί τις εντολές της μητέρας. Ακόμα 1 λεπτό. Η δικηγόρος κοίταξε τη Μαρίνα εξεταστικά. Πόσο καταλαβαίνω. Ο σύζυγός σας, ο μελλοντικός πρώην σύζυγός σας, ζει τώρα με τη μητέρα του. Ναι. Έφυγε σε εκείνο την ημέρα που γεννήθηκα. Πήρε μόνο τα προσωπικά τα πράγματα και κλειδιά από διαμερίσματος. Η Μαρίνα πάγωσε. Δεν σκέφτηκε γι' αυτό. Δεν έχει ένα σετ. Θεέ μου, μπορεί να φωνάξει οποιαδήποτε στιγμή. Ακριβώς. Συνιστώ να αλλάξετε τις κλειδαριές. Και κάτι. Ο δικηγόρος χαμήλωσε τη φωνή της. Η πεθερά σας είναι προφανώς έχει επιθετική. Δεν αποκλείεται ότι να προσπαθήσει έτσι να επιβάλλει την παρουσία. Θα συμβούλευα να εγκαταστήσετε κάμερα στην την είσοδο. Σε κάθε περίπτωση, Σεργέη Πετρόβιτς, ο οποίος επέμεινε για την παρουσία του στη συνάντηση, αποφασιστικά έγνεψε. Σήμερα επίσης την πρόκληση των τεχνίτη και θα εγκαταστήσουμε την κάμερα. Η Μαρίνα ευγνωμονούσε, σφίγγει το χέρι του πατέρα της. Όπως καλά που είναι κοντά. Πόσο ωραία που έχει. Έχει κάποιος πραγματικά αγαπημένο που σκέφτεται για αυτήν και δεν για τον εαυτό του. Τα κάστρα αντικαταστάθηκαν σε εκείνο η μέρα και την επόμενο πρωί ακούστηκε εις την πόρτα, επιμονητικός, μακρύς. Η Μαρίνα κοίταξε την οθόνη του θυροτηλεοράτη και έτρεξε. Στο κατόφλι στέκονταν ο Αντρέη και πίσω από το πλάτη φαινόταν η Αντωνίνα Πετρόβνα. «Μαρίνα, άνοιξε». Η φωνή του Αντρέη ακούγεται τεταμένος. Ξέρω ότι είσαι στο σπίτι. Πρέπει να πάρω τα υπόλοιπα πράγματα». Ο Σεργέη Πέτροβιτς κοίταξε από κουζίνα και συνάντησε με το βλέμμα με την κόρη του. «Μην ανοίγεις», είπε ήσυχα. «Άστον να προσπαθήσει να μπει με το κλειδί του. Όταν καταλάβει ότι τα κλειδαριά έχουν αλλάξει, θα μιλήσω με αυτόν». Το τηλέφωνο συνέχιζε να χτυπάει. Στη συνέχεια ακούστηκε ο ήχος κάτι να μπαίνει στην τρύπα κλειδιού. Στη συνέχεια ακόμα ο Αντρέη προφανώς προσπάθησε να ανοίξει την πόρτα. «Τι στο διάολο?» ή έγινε κακός. «Άλλαξες τις κλειδαριές». Η Μαρίνα σιωπούσε, αγκαλιάζοντας πάνω της την ξυπνημένη από το θόρυβο Λενότσκα.
Η μικρούλα άρχισε να κλαίει και αυτό φαίνεται μόνο να ξεσπάσει την οργή πίσω από την πόρτα. Δεν έχεις δικαίωμα. Τώρα ήδη φώναζε Αντωνίνα Πετρόβνα. Αυτό και το διαμέρισμά του επίσης. Αυτό σύζυγος, πατέρας παιδιού. Και εσείς είστε ποιος είστε. Ο Σεργέη Πέτροβιτς αποφάσισε, πλησίασε προς την πόρτα. Ακολουθώντας ποιο δικαίωμα βρίσκεστε εδώ. Μπαμπά, δεν πρέπει. Προσπάθησα να τον σταματήσω το Μαρίνα, αλλά ο Σεργέη Πέτροβιτς ήδη άνοιξε την πόρτα, αφήνοντας την αλυσίδα. «Γεια σου, Αντρέη», είπε με ψυχρά. «Και εσείς, Αντωνίνα Πετρόβνα, πού είναι η κόρη μου?» Ο Αντρέη προσπάθησε να ρίξει μια ματιά στην σχισμή της πόρτας. «Απαιτώ συνάντηση. Τίποτα δεν μπορείς να απαιτήσεις», απάντησε ο Σεργέη Πέτροβιτς. «Εσύ άφησες την έγκυο γυναίκα σου στο τοκετό. Έφυγες όταν αυτή χρειαζόταν σε περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Ξέρεις ότι έχει γεννήθηκε στο σπίτι, ότι αν ήταν δε γιατρή ασθενοφόρου, δεν είναι γνωστό τι όλα θα να τελειώσει». Ο Αντρέη χλώμιασε. «Εγώ δεν ήξερα. Δεν σκέφτηκα. Δεν ήθελα». Ο Σεργέη Πέτροβιτς κουνάει το κεφάλι του. «Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι έκανες επιλογή και τώρα ζήσε μαζί αυτόν. Αυτό είναι ίντριγκες της κόρης σας. Παρέμβαση της Αντωνίνα Πετρόβνα. Αυτή από την προσπάθησε να μας χωρίσει μας με τον γιο μου. Και τώρα έχει το παιδί από μας κρύβει. Εσάς κανείς ρωτήσατε», απάντησε Σεργέη Πέτροβιτς, «και σας συμβουλεύω να κρατιέσαι μακριά από την κόρη και την εγγονή μου. Και εσένα, Αντρέη, θα επικοινωνούν μέσω δικηγόρο. Όλα καλά». Έκλεισε την πόρτα με τις οργισμένες κραυγές της Αντωνίνας Πετρόβνα. Η Μαρίνα στεκόταν στο διάδρομο, κρατώντας σφιχτά, αγκαλιάζοντας πάνω την κόρη της. Η Λενότσκα ήταν δεν κλαίει, αλλά με περίεργη, κοίταζε τον κόσμο με τα σκούρα μπλε μάτια της. «Ευχαριστώ, μπαμπά», είπε η Μαρίνα. Σεργέη Πέτροβιτς αγκάλιασε την κόρη και την εγγονή του. «Όλα θα καλά, κορίτσια μου. Τώρα όλα θα είναι καλά». Και για πρώτη φορά, μετά από πολύ καιρό, η Μαρίνα πραγματικά πίστεψε ότι αυτό αλήθεια. Το βράδυ, όταν η Λενότσκα κοιμήθηκε και ο Σεργέη Πέτροβιτς έφυγε σπίτι για την επόμενη παρτίδα των πράγματά του, αποφάσισε να μείνει με την κόρη του για λίγο καιρό. Η Μαρίνα κάθισε στο παράθυρο με ένα φλιτζάνι τσάι. Πίσω από γυαλί αστραπιάζονταν τα φώτα της νυχτερινής, τόσο συνηθισμένη και ήδη άλλος, για αυτούς με την κόρη του. Το τηλέφωνο. Ήρθε μήνυμα από τον Αντρέη. «Συγγνώμη, εγώ τα συνειδητοποίησα. Ας μιλήσουμε για χάρη της Λενοτσά». Η Μαρίνα κοίταζε αυτά λέξεις. Πριν από μήνα, πριν θα ήταν μάλλον, θα γελούσε, το πίστευε. Αλλά τώρα πίσω ακούστηκε ένας ήσυχος αναστεναγμός. Η Μαρίνα γύρισε. Η Λενότσκα γύρισε στο κρεβατάκι της. Το μικρό προσωπάκι ήταν τόσο ήρεμο στον ύπνο. «Σε εσένα θα έχεις άλλη ζωή», υποσχέθηκε νοερά η Μαρίνα στην κόρη της. «Κανείς δεν θα σε αναγκάσει να ανανιώθεις άχρηστο. Κανείς δεν θα αποφασίσει για εσένα. Σου υπόσχομαι». Αυτή μπλόκαρε το τηλέφωνο, χωρίς απαντώντας στο μήνυμα του Αντρέη, και για πρώτη φορά, μετά από πολύ καιρό, ένιωσα πραγματικά δυνατή. Στο τραπέζι βρισκόταν έγγραφα, τα οποία το πρωί έφερε ο κούριερ από δικηγόρου. Δήλωση για διαζύγιο, ήδη υπογεγραμμένη. Αύριο θα σταλούν στο δικαστήριο. Θα ξεκινήσει νέα κεφάλαιο της ζωής της. Και στο κρεβατάκι της κοιμόταν η μικρή η Έλενα, που δεν ήξερε ούτε για τις δυσκολίες της ενήλικης, ούτε για το ότι η γέννησή της άλλαξε τα πάντα. Αλλά κάποια μέρα η Μαρίνα θα πει στην κόρη της αυτήν την ιστορία για αυτόν. Πώς είναι σημαντικό είναι να υπερασπιστείς για τον εαυτό σου, όπως είναι σημαντικό είναι να επιλέγεις τους σωστούς ανθρώπους. Και αυτούς την ηλικιωμένη γυναίκα στο μετρό, της οποίας 3 απλά λέξεις. «Ο Θεός βλέπει, άλλαξαν τα πάντα». Χειμερινό ήλιος σέρνεται ενοχελικά πάνω τους τοίχους του διαμερίσματος, όταν η Μαρίνα τελικά κατάφερε βρει 1 λεπτό για τον εαυτό μου. Η Λενότσκα κοιμήθηκε μετά το πρωινό τάισμα και η νεαρή μητέρα αθόρυβα έκλεισε την πόρτα της υπνοδωμάτιο, όπου τώρα βρισκόταν παιδικό κρεβατάκι. Πέρασε ήδη 3 εβδομάδες από τη στιγμή από την απονοσοκομείου και νέο ρυθμός ζωής σταδιακά σταθεροποιούνταν, αν και δεν ήταν δυσκολεύει. Η Μαρίνα προχώρησε στο καθρέφτη στην την είσοδο και κριτικά κοίταξε τον εαυτό της. Με το πρόσωπό της πρόσωπο, σκοτεινά κύκλους κάτω από μάτια, μαλλιά, βιαστικά μαλλιά σε μία κότσο. Δεν θυμόταν πότε την τελευταία φορά κοιμήθηκα περισσότερο 3 ώρες συνεχόμενα. Η Λενότσκα ξυπνούσε κάθε 2 ώρες, ζητώντας προσοχή και φαγητού. Και πάλι, σκέφτηκε Μαρίνα με χαμόγελο, αυτό αξίζει.
το τηλέφωνο του τηλεφώνου της διακόπτοντας τις σκέψεις της. Η Μαρίνα αναστέναξε, βλέποντας το όνομα στην οθόνη. Ο Αντρέι ξανά. Για τελευταία 2 εβδομάδες τηλεφωνούσε σχεδόν κάθε ημέρα, άφηνε φωνητικά μηνύματα, έγραφε SMS. Αρχικά κακοί και απαιτητικοί, μετά οικετεύουν, μετά και πάλι επιθετικές. Η Μαρίνα δεν απάντησε, αλλά παρατήρησε μια κανονικότητα. Σε ιδιαίτερα επιμονή ημέρες, η γραφή των μηνυμάτων αλλάζονταν. Αυτή ήταν σίγουρη ότι τέτοιες στιγμές τηλεφωνικά ο γιος χρησιμοποίησε Αντωνίνα Πετρόβνα. Η Μαρίνα έκλεισε τηλέφωνο και πήγε στην κουζίνα. Σήμερα ήταν σημαντική ημέρα, πρώτη δικαστική, συνεδρίαση για το διαζύγιο. Ο πατέρας υποσχέθηκε να έρθει στις 12 για να ανακαθίσουμε με την εγγονή μου, ενώ η Μαρίνα θα στο δικαστήριο. Στην την πόρτα. Στο κατόφλι στέκεται ο Σεργέη Πέτροβιτς με μεγάλο πακέτο στα τα χέρια του. «Μπαμπά, είσαι νωρίς». Η Μαρίνα αγκάλιασε τον πατέρα της. «Αποφάσισε να περάσω σε ζαχαροπλαστείο, να πάρω σου αυτά τα γαλλικά αυτά, που αγαπάς. Αυτός έβγαλε από το πακέτο ένα κουτί με σέκλερς. «Ω, ευχαριστώ». Η Μαρίνα ένιωσε πως το στόμα της γεμίζει με σάλιο. «Εγώ και ξεχάστηκα πότε τελευταία φορά έφαγα κάτι νόστιμο, όπως η πριγκίπισσά μου». Ο Σεργέη Πέτροβιτς κούνησε το κεφάλι προς πρόσυπνο δωμάτιο. Κοιμάται, επιτέλους. Το πρωί ήταν καπρίτσιο. Πέρασαν στην κουζίνα. Ενώ η Μαρίνα έφτιαχνε τσάι, ο πατέρας κοίταζε προσεκτικά την κόρη του. «Έχασες βάρος», παρατήρησε, «και χλωμή. Χρειάζεσαι βοήθεια, Μαρίσα. Καταλαβαίνω ότι είσαι περήφανη και θέλεις να κάνεις μόνη σου, αλλά με παιδί αυτό είναι αδύνατο». Η Μαρίνα αναστέναξε. «Το ξέρω. Απλά ακόμα δεν μπορώ. Οικονομικά, η νταντά κοστίζει ακριβή και εγώ είμαι άδεια μητρότητας. Η αποταμίευση δεν είναι ατελείωτη. Μπορώ να βοηθήσω». «Μπαμπά, το συζητήσαμε ήδη». Με απαλή τον διέκοψε το Μαρίνα. «Εσύ, και έτσι μου τόσο βοηθάς. Γι' αυτό να φάω, υπάρχει μια επιλογή». Ο Σεργέη Πέτροβιτς έγινε επιφυλακτικός. «Ποια?» «Διατροφή». Η Μαρίνα έβαλε μπροστά τον πατέρα της ένα φλιτζάνι με τσάι. «Αν σήμερα το δικαστήριο αποδεχτεί την αίτηση, θα είναι δυνατόν να υποβάλω για διατροφή. Ο Αντρέι βγάζει καλά. Πρέπει να συμμετέχει στη διατροφή του παιδιού. Και αν αυτό θέλει να δει με τη Λενότσκα. Είσαι έτοιμη, είσαι γι' αυτό». Η Μαρίνα σιωπή, αγκαλιάζοντας με τα χέρια της το καυτό. «Εγώ δεν θέλω να στερήσω τη Λενότσκα τον πατέρα της». Τελικά είπε. «Αν ο Αντρέι πραγματικά θέλει να είναι σε τη ζωή της πραγματικός πατέρας και όχι μια υπάκουη μαριονέτα της μητέρα του, δεν έναν αντίθετο. Αλλά για τους όρους η συνάντηση μόνο στο σπίτι μας, στο παρουσία μου, χωρίς της πεθεράς μου. Και αυτό σε αυτό. Δεν ξέρω». Η Μαρίνα σήκωσε τους ώμους της. «Αλλά δεν υπάρχουν άλλες επιλογές. Δεν προτείνω. Εξαιτίας εξαιρετικά. Τουλάχιστον η Λενότσκα γίνει τουλάχιστον χρόνια έτος». Ο Σεργέη Πέτροβιτς σκέφτηκε. Κούνησε το κεφάλι του. «Ξέρεις, ποτέ δεν σκέφτηκα ότι ο γαμπρός θα αποδειχθεί έτσι». Αυτό σιωπήθηκε, ψάχνοντας τις λέξεις. «Αδύναμος», υποδείχθηκε η Μαρίνα. «Μαμάκιν γιο. Εγώ ήθελα να πω τίποτα». Τελείωσε ο Σεργέη Πέτροβιτς. «Ένας πραγματικός άντρας ποτέ δεν θα εγκαταλείψει τη γυναίκα του στο τοκετό. Ποτέ». Τι να συμβεί. Η Μαρίνα χαμογέλασε. «Ξέρεις, σε εκείνη τη στιγμή, όταν έφυγε με την Αντωνίνα Πετρόβνα, αφήνοντας εμένα μόνη με τις συσπάσεις, ένιωσα μια περίεργη ανακούφιση. Σαν αυτό με απελευθέρωσε από ανάγκης να συνεχίσω το παιχνίδι σε ευτυχισμένη οικογένεια». Σεργέη Πέτροβιτς κάλυψε με το χέρι του το χέρι της κόρης του. Είμαι περήφανος για σένα, Μαρίσα. Έχεις μεγάλωσες μια ισχυρή γυναίκα». Από την κρεβατοκάμαρα έφτασε ένα λεπτό κλαφθμός. Η Μαρίνα πήδηξε, είχε ήδη ξυπνήσει, νωρίτερα από το συνηθισμένο. Όταν επέστρεψε με τη Λενότσκα στα αγκαλιά, ο Σεργέη Πέτροβιτς ήδη τελείωσε το τσάι του. «Πήγαινε, ετοιμάσου», είπε, τεντώνοντας τα χέρια του προς την εγγονή του. «Είμαστε πριγκίπισσα, θα τα καταφέρουμε». «Ναι, μικρούλα». Η Λενότσκα με περίεργη κοίταξε τον παππού με τα τεράστια μάτια της, τόσο σκούρα μπλε που φαίνονταν σχεδόν μαύρα. Δεν θα αργήσω», υποσχέθηκε η Μαρίνα, φιλώντας την κόρη της στο τομαλακό κορυφή του κεφαλιού της. «Ατί να είσαι έξυπνος». Κτίριο του δικαστηρίου υποδέχτηκε τη Μαρίνα με ένα ηχό βήματα και με τη μυρωδιά των καπνισμένων των χώρων. Αυτή σφίγγει νευρικά, έσφιγγε το φάκελο με έγγραφα, κοιτάζοντας το ρολόι. Μέχρι τη συνεδρίαση απομένουν ακόμα 15 λεπτά, αλλά κοντά στο του γραφείου του δικαστή ήδη συγκεντρώνονταν άτομα, ενώ άλλοι άτυχοι που είχαν έρθει να λύσουν τους γάμους τους.
Ξαφνικά το πλήθος ανοιγότανε και η γη η Μαρίνα βρέθηκε πρόσωπο κλίτσο με τον Αντρέη. Αυτός έδειχνε ασυνήθιστα, αδύνατος με αποτιστό στο πηγούνι, με τσαλακωμένο κοστούμι. Πίσω από πλάτη του ώμου, σαν πιστός φρουρός, στέκονταν Αντωνίνα Πετρόβνα με σκούρο γκρι κοστούμι και με έκφραση αγανακτισμένου αξιοπρέπεια στο πρόσωπο. «Μαρίνα», ο Αντρέη έκανε ένα βήμα προς τα εμπρός. Μπορούμε, μιλήσουμε μόνοι μας». Η Μαρίνα κούνησε το κεφάλι της. «Όλα. Αυτό που χρειάζεται. Να πεις στην αίθουσα δικαστηρίου. Αυτό είναι παράλογο. Η Αντωνίνα δεν άντεξε, Αντωνίνα Πετρόβνα, να χωρίσει εξαιτίας ένα περιστατικό. Εσύ πάντα ήσουν μνημόνευτη. Ενός περίπτωση». Η Μαρίνα ένιωσε. Κάτι μέσα της βράζει ο θυμός. Το ονομάζεται ένα περίπτωση 3 χρονιά ταπείνωσης, χειρισμών και ελέγχου. Ή το γεγονός ότι ο γιος σας γιος με εμένα στο την ώρα του τοκετού. Ο Αντρέη συνεπήρε, όπως από χαστούκι. Εγώ δεν απορρίπτω εσένα. Η μαμά αισθάνθηκε άσχημα. Φυσικά, πικρά χαμογέλασε η Μαρίνα. Όπως πάντα στην ώρα, σου. Θα απλά ζηλεύεις τον γιο σου προς τη μητέρα του. Αντωνίνα Πετρόβνα ύψωσε τη φωνή της. Προσελκύοντας την προσοχή των γύρω, πάντα ζηλεύει. Και τώρα αποφάσισε να εκδικηθώ, να πάρει από αυτόν το παιδί του. Δεν κανέναν ποτέ δεν παίρνω. Απάντησε η Μαρίνα. Η Λενότσκα δεν πήγε δεν. Ο Αντρέη μπορεί την δει την, όταν θέλει, αλλά για τους όρους μου. Κι όπως εγώ. Αντωνίνα Πετρόβνα έκανε ένα βήμα μπροστά και σε τα μάτια η Μαρίνα είδε πραγματική οργή. Έχω δικαίωμα να βλέπω την εγγονή μου». «Όχι», είπε η Μαρίνα. «Δεν έχετε ούτε σύμφωνα με νόμου, ούτε από συνείδηση. Αχτά». Οι πόρτες της αίθουσας του δικαστηρίου άνοιξαν διακόπτοντας το σκάνδαλο που σκάνδαλο. Η γραμματέας κάλεσε το πρώτο ζευγάρι και η Μαρίνα με ανακούφιση κατάλαβε ότι αυτό δεν αυτή. Πρέπει να περιμένουμε ακόμα», είπε στον Αντρέη. Θα εκεί». Έγνεψε προς πάγκο στο παράθυρο. «Μαρίνα, σε παρακαλώ». Ο Αντρέη άρπαξε την από το χέρι της. «Ας να δοκιμάσουμε άλλη μια φορά. Για χάρη της Λενοτσά». Η Μαρίνα απελευθέρωσε το χέρι της. «Το καλύτερο που μπορείς κάνεις για την Τιλενότσκα, αυτό να μεγαλώσω επιτέλους και να σταματήσω να είσαι υπάκοη μαριονέτα της μητέρα της». Αυτή απομακρύνθηκε σε πάγκο, αισθανόμενη πως τρέμουν τα γόνατά του. Συζήτηση με τον Αντρέη και την πεθερά έβγαλε την από την τροχιά της. Αυτή δεν περίμενε ότι θα τον δει τον τόσο χαμένο, ατιμέλητο. Συνήθως ο Αντρέη παρακολουθούσε τον εαυτό του και η Αντωνίνα Πετρόβα ήταν περήφανη για το γεγονός ότι πως εκπροσωπητική είναι ο γιος της. Μπορεί είναι. Αυτός πραγματικά περνάει μια κρίση. Ίσως κάπου βαθιά μέσα του, αυτός ακόμα εκείνος ο Αντρέη, που τον οποίο κάποτε ερωτεύτηκε. Η Μαρίνα απομακρύνθηκε. «Όχι, δεν μπορεί να σε τέτοιες σκέψεις. Πάρα πολύ πόνος. Πάρα πολύ ταπείνωση». Η αναμονή έκτηνε για 1 ώρα. Όταν τελικά η γραμματέας κάλεσε τα επώνυμά τους, η Μαρίνα ήδη ένιωθε απόλυτα εντελώς εξουθενωμένη. Το δικαστήριο χρειάστηκε μόλις 15 λεπτά. Ο δικαστής, η νέα γυναίκα με κουρασμένο πρόσωπο, έλεγξε τα έγγραφα, έκανε μερικά τυποποιημένες ερωτήσεις και ανακοίνωσε ότι η διαδικασία διαζυγίου θα συνεχιστεί για μήνα μετά την υποχρεωτική προθεσμία για συμφιλίωση. Υπάρχει τις πλευρές ερωτήσεις σχετικά με περιουσία ή παιδιά, ρώτησε αυτή στο τέλος. «Ναι, κυρία», προχώρησε μπροστά ο Αντρέη. Θέλω να δω την κόρη μου. Τακτικά. Η γυναίκα δεν μου επιτρέπει μου τέτοια ευκαιρία». Η δικαστής μετατόπισε το βλέμμα στη Μαρίνα. «Είναι αλήθεια. Εν μέρη, είναι τιμή σας». «Ήρεμα», απάντησε η Μαρίνα. Δεν είμαι στις συναντήσεις του πατέρα με παιδί, αλλά σε ορισμένους. Οι κόρες μου μόλις μήνα. Είναι πρόωροι. Χρειάζεται ειδική φροντίδα. Της πρότεινα στον άντρα μου να βλεπόμαστε με τη μαζί μας στο σπίτι στο παρουσία μου. Και αυτός αρνήθηκε. «Όχι». Η Μαρίνα σήκωσε τους ώμους της. «Αυτός απλά δεν ήρθε ούτε αν και εγώ δεν απαγόρευσα. Ο Αντρέη το έκανε. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Εσύ άλλαξες τις κλειδαριές. Δεν απαντούσες στις κλήσεις». «Ήταν πιο ήσυχη», είπε αυστηρά η δικαστής. «Σε τέτοια περίπτωση συνιστώ να ανασυντάξετε γραπτή συμφωνία σχετικά με τη διαδικασία επικοινωνίας με παιδί. Αν δεν ανασυμφωνήσετε, θα πρέπει να αποφασίσετε μέσω δικαστήριο. Ωστόσο, λαμβάνοντας υπόψη την ηλικία του παιδιού, το δικαστήριο, θα υποστηρίξει τη θέση της μητέρας». Αυτή έκλεισε το φάκελο με την υπόθεση. Η επόμενη συνεδρίαση σε μήνα. Μέχρι αυτού στιγμή σας συμβουλεύω να σκεφτείτε πραγματικά αν ο διαζύγιο είναι η μόνη λύση.
Η συνεδρίαση τελείωσε. Όταν βγήκαν από αίθουσα, η Αντωνίνα Πετρόβνα έμοιαζε έτσι, σαν έτοιμη να αναεκραγεί. Αυτό όλα στημένο, είπε, σαν μόλις έκλεισε πίσω αυτούς. Αυτός δικαστής προφανώς σε την πλευρά σου. «Μαμά, σε παρακαλώ», είπε κουρασμένος, είπε ο Αντρέη. «Όχι τώρα». Η Μαρίνα ετοιμαζόταν να φύγει όταν ο Αντρέη ξαφνικά άφησε τη μητέρα του και πλησίασε κοντά αυτήν. «Μαρίνα». Η φωνή ήταν ασυνήθιστα ήσυχα. «Είμαι πραγματικά θέλω να δω τη Λενότσκα. Σε παρακαλώ». Κάτισε τα μάτια του πραγματική πόνος, πραγματικό μετάνοια. Ανάγκασε τη Μαρίνα να μαλακώσει. «Εντάξει», είπε μετά από παύση. «Αύριο στις 6 το βράδυ, αλλά ένας χωρίς μητέρα. Ευχαριστώ». Η ανακούφιση είναι εμφανής, ο Αντρέη ήταν τόσο εμφανής που η Μαρίνα σχεδόν μετανιώσει γι' αυτόν. «Σχεδόν. Και ακόμα», πρόσθεσε. «Υποβάλλω για διατροφή. Αυτό δεν συζητήσιμο». Ο Αντρέη κούνησε το κεφάλι. «Φυσικά. Εγώ ο ίδιος ετοιμαζόμουν. Αυτό εγώ το παιδί μου. Ο Αντρέη». Απότομος η φωνή της Αντωνίνας Πετρόβνα κατέστρεψε τη στιγμή. Αργήσαμε». Η Μαρίνα είδε πως πρόσωπο του Αντρέη άλλαξε αμέσως. Τα ώμο έπεσαν, το βλέμμα έγινε ένοχη. «Έρχομαι, μαμά». Έριξε στη Μαρίνα την τελευταία ματιά και έσπευσε προς τη μητέρα του. Τίποτα δεν άλλαξε. Με πικρία σκέφτηκε η Μαρίνα, ακολουθώντας τα. «Κι όλα εσείς μέσα μου», ζέστενε μικρή ελπίδα. Ίσως είναι για χάρη για την κόρη του ο Αντρέη βρίσκε τον εαυτό του δύναμη να γίνει πραγματικός πατέρα. Ίσως. Για εκείνη την εποχή, όταν η Μαρίνα επέστρεψε στο σπίτι, ένιωθε καλά έτσι, σαν να έτρεξε μαραθώνιο. Η συναισθηματική ένταση, η συνάντηση με τον Αντρέη και πεθερά, επίσημη ατμόσφαιρα του δικαστηρίου. Όλο αυτό έκτεινε από την τελευταία δύναμης. Όπως πήγε, ο Σεργέη Πέτροβιτς συνάντησε την στην είσοδο, κρατημένη τα χέρια την κοιμισμένη Λενότσκα. Όπως συνήθως σε τέτοιες περιπτώσεις, η Μαρίνα έβγαλε το παλτό της. 1 μήνα για συμφιλίωση, μετά η επόμενη συνεδρίαση. Και αυτοί ήταν εκεί, κάηκαν με φωτιά. Η Μαρίνα πήρε από τον πατέρα την κόρη και την έσφιξε πάνω την αγκαλιά της, εισπνέοντας την οικία μυρωδιά του γάλακτος. Είπα στον Αντρέη ότι μπορεί να έρθει αύριο να δει τη Λενότσκα. Ο Σεργέη Πετρόβιτς με έκπληξη σήκωσε τα φρύδια του. «Είμαι σίγουρη ότι αυτό καλή ιδέα». «Δεν ξέρω», δεν ειλικρινά απάντησε η Μαρίνα, «αλλά αυτός έχει δικαίωμα να βλέπει την κόρη του. Και η κονή Λενότσκα έχει δικαίωμα να γνωρίζει τον πατέρα της. Πώς θα αυτός ούτε ήταν». Αυτή μετέφερε την κόρη στην υπνοδωμάτιο και προσεκτικά το έβαλε στο κρεβατάκι. Η Λενότσκα δεν ξυπνήσει, μόνο χτύπησε τα χείλη της με χιονισμένα μάτια. Παπ. Η Μαρίνα επέστρεψε στην κουζίνα, όπου ο πατέρας της έφτιαχνε τσάι. «Μπορείς μείνε αύριο για συνάντηση με τον Αντρέη. Εγώ δεν θέλω να είμαι μαζί αυτόν μόνη». «Φυσικά», ο Σεργέη Πετρόβιτς έγνεψε. «Μόνο που φοβάμαι, με εμένα θα ακόμα πιο αδέξιος. Ας αφήσουμε τη Μαρίνα να σηκώσει τους ώμους της. Καλύτερα έτσι παρά αυτή δεν τελειώσει», αλλά ο πατέρας κατάλαβε. «Πιστεύεις ότι μπορεί να κάνει?» «Δεν ξέρω», πάλι είπε η Μαρίνα. «Μετά από όλα αυτό συνέβη. Δεν ξέρω. Τι είναι ικανός?» «Πιο συγκεκριμένα, δεν ικανός. Εγώ δεν θα εκπλαγώ. Αν ήταν αυτός, έφερνε μαζί του τη μητέρα, παρά την απαγόρευση». Ο Σεργέη Πέτροβιτς σφίγγει τα χείλη του. «Τότε εγώ αυτόν περισσότερο θα μείνω». Και κάτι. Αυτός βγήκε στο χολ και επέστρεψε με ένα μεγάλο πακέτο. «Τι είναι αυτό?» Η Μαρίνα κοίταξε μέσα και είδε ένα κουτί με κάμερα. «Ο δικηγόρος είχε δικαιώματα», εξήγησε ο πατέρας. «Καλύτερα να είμαστε σίγουροι. Θα βάλουμε πάνω από την είσοδο και στο σαλόνι. Πιστεύετε ότι αυτό είναι απαραίτητο?» «Μαρίσα», είπε σοβαρά, είπε Σεργέη Πέτροβιτς. Είδα τα μάτια αυτής της γυναίκας. Δεν σταματήσει. Τέτοιοι άνθρωποι ποτέ δεν υποχωρούν». Η Μαρίνα αναστέναξε. Ο πατέρας είχε δικαίως. Κάτι της έλεγε ότι ο πόλεμος με την Αντωνίνα Πετρόβνα μόλις αρχίζει. Την επόμενη ημέρα πέρασε με νευρική αναμονή. Η Μαρίνα 2 φορές άλλαξε τον ντύσιμο της Λενότσας, αν και με το μυαλό της κατάλαβε ότι 1 μηνών μωρό απολύτως δεν. Σε ποιο φορέσει θα την δείξω στον πατέρα της. Αυτή καθάρισε το διαμέρισμα, αν και εκεί και ήταν καθαρά. Αυτή έφτιαξε. Δεν για τον Αντρέη φυσικά, αλλά για να αναπασχολήσει τα χέρια και τις σκέψεις. Στη 5:30 έφτασε ο Σεργέη Πέτροβιτς.
Αυτοί με μαθητής γρήγορα τοποθέτησαν κάμερες, μία πάνω από στην είσοδο την πόρτα που κατευθύνεται προς την συσπάτη δεύτερη στη γωνία του σαλονιού. Η εικόνα μπορεί να την δει κανείς σε πραγματικό χρόνο πραγματικού χρόνου, μέσω εφαρμογής στο τηλέφωνο. «Έτοιμο», είπε Σεργέη Πέτροβιτς, ελέγχοντας τη λειτουργία κάμερες. «Τώρα δεν υπάρχουν εκπλήξεις». Η Μαρίνα κοιτούσε νευρικά, κοιτάζει τα μάτια της. Χωρίς ψωμί. Η Λενότσκα μόνο αυτό έφαγε και τώρα ξαπλωμένη στο παιδική, ξαπλωμένη. Με ενδιαφέρον εξετάζοντας την κρεμαστή σε ημέρες παιχνίδι. Ακριβώς στις 6 η μήγη ακούστηκε κουδούνι στην πόρτα. Η Μαρίνα έλεγξε την εικόνα από κάμερα. Ο Αντρέη στέκονταν μόνος με μεγάλο πακέτο στα τα χέρια του. Αυτή άνοιξε την πόρτα. «Γεια». Ο Αντρέη φαινόταν νευρικός, αλλά πολύ πιο συγκεντρωμένος από χθες. Έφερα κάτι για την Λενότσκα. Πέρασε. Η Μαρίνα έκανε στην άκρη, αφήνοντας τον να περάσει διαμέρισμα. Ο Αντρέη μπήκε και πάγωσε, βλέποντας το στο διάδρομο το Σεργέη Πετρόβιτς. «Καλημέρα», χαιρέτησε στον πεθερό του. «Γεια σου, Αντρέη», απάντησε ξηρά, απάντησε αυτός. Μία αμήχανη παύση. Η Μαρίνα Πία έσπασε τη σιωπή. Η Λενότσκα στο σαλόνι. Αυτή μόλις έφαγε, έτσι που σε καλή διάθεση. Ο Αντρέη πέρασε από το δωμάτιο και πάγωσε, βλέποντας την κόρη του. Το πρόσωπό του μαλάκωσε, τα μάτια του γέμισαν κάτι που η Μαρίνα δεν είχε δει. Πραγματική αγάπη. Είναι τόσο όμορφη, ψιθύρισε. Μπορώ να την κρατήσω. Η Μαρίνα έγνεψε, μόνο τα χέρια πλύνε πρώτα. Ο Αντρέη έσπευσε στο μπάνιο και η Μαρίνα με τον πατέρα της αντάλλαξαν βλέμματα. «Όσο όλα καλά», είπε Σεργέη Πέτροβιτς. Όταν ο Αντρέη γύρισε, η Μαρίνα προσεκτικά πήρε τη Λενότσκα από την ξαπλώστρα και την παρέδωσε σε αυτόν. Αυτός δέχτηκε την κόρη με προσεκτικά, σαν να ήταν από εύθραυστο πορσελάνης. «Γεια σου, μικρή», ψιθύρισε. «Είμαι ο μπαμπάς σου». Η Λενότσκα κοίταξε αυτόν με τα μαύρα μάτια της και για δευτερόλεπτο στη Μαρίνα της φάνηκε ότι η κόρη ανακάλυψε τον πατέρα της. Αυτό ήταν απαράδεκτο. Φυσικά τα νεογέννητα δεν μπορούν να αναγνωρίζουν τους ανθρώπους με τέτοια απόσταση, αλλά το βλέμμα ήταν τόσο νόημα. «Σε αυτήν τα μάτια», είπε ο Αντρέη, χωρίς αποσπώντας το βλέμμα από την κόρη του. «Τέτοια είναι μαύρα». Ο γιατρός είπε. «Το χρώμα θα αλλάξει», απάντησε η Μαρίνα, νιώθοντας μια περίεργη ανάμεικτα συναισθημάτων. «Σε όλο νεογέννητα έχουν σκούρα μάτια». Ο Αντρέη καθόταν προσεκτικά, κάθισε στην καρέκλα, όλα ακόμα κρατώντας την κόρη στα αγκαλιά. Η Λενότσκα δεν έκανε καπρίτσια, με περίεργη κοιτάζοντας το νέο πρόσωπο. Έφερα της δώρα. Ο Αντρέη κούνησε στο το πακέτο, το οποίο άφησε στην πόρτα. «Μπορώ». Η Μαρίνα έγνεψε. Ο Σεργέη Πετρόβιτς έφερε μία τσάντα και ο Αντρέη, δεν αφήνοντας την κόρη από τα χέρια του, άρχισε να βγάζει δώρα. Μαλακό αρκουδάκι, κουδουνίστρα, μερικά βιβλία για τα πιο μικρούς. «Αυτό εγώ επιλέγω», είπε με περηφάνεια. Στο κατάστημα είπαν ότι για τέτοια μικρά παιδιά είναι καλύτερα αντιθετικά χρώματα και απλές σχήματα. Τελευταία από πακέτο εμφανίστηκε, έγινε ο Αντρέη, τον έτεινε στη Μαρίνα. «Αυτά χρήματα για τη Λενότσκα. Θα δίνω κάθε μήνα, ακόμα και χωρίς δικαστηρίου». Η Μαρίνα πήρε το φάκελο, χωρίς ξέροντας τι να πει. Αυτός ο Αντρέη είναι φροντιστικός, προσεκτικός, έτσι διαφορετικός από αυτόν την της του στοκετό. «Ευχαριστώ», είπε. «Αυτό σωστό». Σε μία ώρα πέρασε με περάσει σχεδόν απόκοσμη ατμόσφαιρα. Ο Αντρέη δεν αφήνει την κόρη του από τα χέρια του. Μέχρι αυτή δεν άρχισε να κλαψουρίζει, να πεινάει. Τότε αυτός δυσκολεύτηκε, της έδωσε την στη Μαρίνα. Πρέπει να ταΐσει», είπε η Μαρίνα. «Πιθανόν σήμερα είναι αρκετά εντυπώσεις». Ο Αντρέη έγνεψε. «Φυσικά, μπορώ να έρθω ξανά». «Ναι», απάντησε η Μαρίνα μετά από μικρή παύση. «Ώρες, σε εκείνες τις ημέρες. Μόνο ξέρω». Γρήγορα είπε ο Αντρέη. «Χωρίς μαμάς?» «Κατάλαβα». Αυτός ετοιμάστηκε να φύγει, αλλά την πόρτα ξαφνικά γύρισε. «Μαρίνα, εγώ ακόμα ελπίζω ότι θα τα καταφέρουμε, ότι θα αλλάξεις γνώμη σχετικά με το διαζύγιο». Η Μαρίνα κούνησε το κεφάλι της. «Όχι, Αντρέη, αυτό είναι τελική». Αυτός έχασε τα μάτια του. «Καταλαβαίνω απλά. Αγαπώ σε και Λενότσκα. Είστε η οικογένειά μου. Τότε λυπάμαι που δεν θυμήθηκες αυτό, όταν γεννούσα», απάντησε ήσυχα η Μαρίνα. Ο Αντρέη δεν είπε, μόνο έγνεψε και έφυγε. Η Μαρίνα έκλεισε την πόρτα και ακούμπησε πάνω την με την πλάτη της, νιώθοντας μια περίεργη μείγμα ανακούφισης και θλίψης. «Αυτός είναι σαν άλλος άνθρωπος», παρατήρησε Σεργέη Πέτροβιτς. «Χωρίς της μητέρα». «Ναι»,
Η Μαρίνα αναστέναξε. «Δεν θα. Όπως μόλις αυτός περάσει το κατόφλι του σπίτι της, αυτή θα πάρει τον υποέλεγχο. Μπορεί, η γέννηση της κόρης κάτι άλλαξε σε αυτόν. Ίσως». Η Μαρίνα σήκωσε τους ώμους της. «Αλλά εμένα δεν. Δεν μπορώ να είμαι με τον άνθρωπο που στην πιο δύσκολη στιγμή επέλεξε να μην εμένα». Ο Σεργέη Πέτροβιτς αγκάλιασε την κόρη του. Έχεις δίκιο, Μαρίσα. Ορισμένα λάθη είναι ασυγχώρητα. Κατά τη διάστημα επόμενες 2 εβδομάδων, ο Αντρέη ερχόταν στην κόρη του 3 φορές. Κάθε φορά μία, χωρίς μητέρα. Πάντα κυρίαρχος και χρήματα. Κάθε φορά αυτός ήταν προσεκτικός, φροντισμένος, σαν να προσπαθούσε να αναπληρώσει τα χαμένα. Η Μαρίνα άρχισε να χαλαρώνει. Ίσως μπορεί καταφέρουν να χτίσουν κάποια κανονικές σχέσεις για χάρη κόρης. Ίσως. Ο Αντρέη τελικά οριμάσει. Την παραμονή της επόμενης επίσκεψης του Αντρέη χτύπησε το τηλέφωνο. Η Μαρίνα έμεινε έκπληκτη όταν είδε στην την οθόνη έναν άγνωστο αριθμό. «Εμπρός, Μαρίνα». Άγνωστο γυναικείος ακούστηκε αβέβαιος. Αυτή είναι η Σβέτα, η γειτόνισσα της Αντωνίνας Πετρόβνα. Η Μαρίνα ένιωσε ένταση. Είναι με την πεθερά της, ποτέ ανταλλάσσουν τα στοιχεία επικοινωνίας των γειτόνων. «Ναι, αυτό εγώ». «Τι συνέβη?» «Εγώ δεν ξέρω, πρέπει να το πω αυτό». Η φωνή, αυτό το άκρο του, ακουγόταν συγκινημένος. «Αλλά σκέφτηκα ότι εσείς πρέπει να το ξέρετε». «Δεν τυχαία άκουσα μια συζήτηση της Αντωνίνας Πετρόβνα με το σύζυγό σας». Σχεδιάζουν κάτι». «Τι ακριβώς?» Η Μαρίνα ένιωσε ότι πως πλάτη της έτρεξε ένα ρίγος. Δεν κατάλαβα, αλλά η λέξη, η συζήτηση για το να πάρει το παιδί. Η Αντωνίνα είπε ότι ο Αντρέη έχει αυτό δικαίωμα, ότι η αστυνομία να τους πλευρά κάτι τέτοιο. Και ακόμα είπε ότι αυτός πρέπει να μπει την εμπιστοσύνη, να πείσει σας, ότι όλα είναι καλά. Πλούσιο παιδικό γέλιο ακουγόταν σε όλο το πάρκο. Μία μικρή μελαχρινή κορίτσι με ένα φωτεινό κόκκινο παλτό με κουκούλα έτρεχε στο αλέα, περιστασιακά κοιτάζοντας πίσω πάνω από πλάτη. «Μαμά, δεν θα με προλάβεις?» φώναζε, αν και τόσο μεταδοτικό, που οι περαστικοί χαμογελούσαν. «Ακόμα θα τον προλάβω». Η Μαρίνα επιτάχυνε το βήμα της, θεαματικά τεντώνοντας τα χέρια μπροστά, σαν να ετοιμαζόταν πιάσει μικρή φυγά. «Τώρα θα την πιάσω και θα την τιμωρήσω». Η Λενότσκα φώναξε από ενθουσιασμό και έτρεξε προς την κούνια, όπου της φαινόταν ότι την περίμενε ένα ασφαλές καταφύγιο. Η Μαρίνα Ναρασίτα αργά πλησίαζε, δίνοντας στην κόρη της την ευκαιρία να απολαύσει το παιχνίδι. Βέβαιο 30 χρόνια τέτοιες τρέξιμο δεν γίνονταν τόσο εύκολα όπως πριν. Αλλά για ευτυχισμένου πρόσωπο της, κόρης είναι έτοιμη να τρέξει ακόμα και μέχρι το βράδυ. «Πιάστηκες», φώναξε η Μαρίνα, τελικά προλάβοντας τη Λενότσκα και γυρίζοντας την στον αέρα. «Μικρή ατακτούλα». «Μαμά, άφησέ με», γελούσε το κορίτσι, κουνώντας τα ποδαράκια της στον αέρα. «Εγώ θέλω να το τρενάκι. Μόνο μία φορά». «Εντάξει». Η Μαρίνα έβαλε την κόρη στο έδαφος και διόρθωσε το καπέλο της. «Μας ώρα σπίτι. Ο μπαμπάς θα έρθει από δουλειά». Η Λενότσκα λάμπει ακόμα πιο πολύ, ακούγοντας για τον πατέρα της. Λάτρευε τον θετό πατέρα Μάξιμο, ο οποίος εμφανίστηκε στην ζωή τους 3 χρόνια πίσω και άλλαξε εντελώς την. Η Μαρίνα κάθισε σε πάγκο, παρατηρώντας πως η Λενότσκα σκαρφαλώνει στα σκαλιά της ράμπας. Το κορίτσι έχει μεγαλώσει πραγματική ομορφιά. Λεπτά χαρακτηριστικά του προσώπου, τεράστια, τώρα ήδη πρασινοπά καφέ μάτια, καστανά μαζεμένα σε 2 τακτοποιημένες κοτσίδες. Αλλά το σημαντικότερο ήταν υγιής, ευτυχισμένη και αγαπημένη. 5 χρόνια πέρασαν σαν μία στιγμή. Μερικές φορές η Μαρίνα της φαινόταν ότι όλο αυτό που είχε συμβεί τότε, παράξενο όνειρο, εφιάλτης, που σταδιακά σβήνει από τη μνήμη. Αλλά ορισμένες αναμνήσεις ακόμα επιστρέφουν με τρομακτική ακρίβεια. Εκείνος ο τηλεφώνημα από της γειτόνισσας Αντωνίνα Πετρόβνα άλλαξε τα πάντα. Προειδοποιημένη για τα σχέδιά τους, η Μαρίνα δεν άνοιξε την πόρτα. Όταν την επόμενη ημέρα ο Αντρέη ήρθε μόνος, αλλά με τη μητέρα του και κάποιο άντρα, ο οποίος, όπως αποδείχθηκε αργότερα, ήταν ιδιωτικός detective. Αυτοί χτυπούσαν, τηλεφωνούσαν. Η Αντωνίνα Πετρόβνα φώναζε από την πόρτα για δικαιώματα του πατέρα και της γιαγιάς, απείλησε με την αστυνομία. Αλλά η Μαρίνα, κρατώντας στα τα χέρια της την τρομαγμένη κραυγές Λενότσκα, σιωπηλή στέκονταν στην είσοδο, βγάζοντας όλα στο τηλέφωνο. Όταν τελικά έφυγαν, αυτή αμέσως τηλεφώνησε το δικηγόρο της. Τα γεγονότα εξελίχθηκαν ταχαίως. Αποδείχθηκε ότι η Αντωνίνα Πετρόβνα είχε ένα σχέδιο.
Ο Αντρέι έπρεπε να μπει στο διαμέρισμα, υποτίθεται ότι για μια συνηθισμένη επίσκεψη στην την κόρη του και στη συνέχεια είτε απλά να πάρει το παιδί και να φύγει ή να ξεκινήσει σκανδαλιά, ενωπίου του οποίου ο detective κατέγραψε άσα την ανάρμοστη συμπεριφορά της Μαρίνας. Αυτό έδωσε τους λόγο να απαιτήσουν τη μεταβίβαση την επιμέλεια της Λενότσκα στον πατέρα της. Η Μαρίνα υπέβαλε αγωγή δικαστήριο αίτηση για την έκδοση διαταγή που απαγορεύει τον Αντρέι και τη μητέρα του να πλησιάζουν σε αυτήν και το παιδί χωρίς προηγούμενη συγκατάθεση. Το δικαστήριο υποστήριξε στην την πλευρά, ειδικά μετά από αυτό, όπως η δικηγόρος παρουσίασε βιντεοσκόπηση από κάμερα παρακολούθησης και μαρτυρία της γειτόνισσας. Ο Αντρέι προσπάθησε να διαμαρτυρηθεί, ισχυριζόμενος ότι όλα αυτά είναι επινοήσεις, ότι απλά ήθελε να γνωρίσει την κόρη με γιαγιά της. Αλλά οι ασταθείς του εξηγήσεις και αποκαλυφθείς ψέματα μόνο ενίσχυσαν τη θέση της Μαρίνας. Ο διαζύγιο επισημοποιήθηκε γρήγορα. Η Μαρίνα έλαβε την πλήρη επιμέλεια της στη Λενότσκα και ως τον Αντρέι αποφασίστηκε αυστηρά καθορισμένες συναντήσεις. 1 σε 2 εβδομάδα με παρουσία κοινωνικού εργαζόμενου σε ειδικό κέντρο για επισκέψεων. Οι πρώτες μερικές συναντήσεις αυτός πραγματικά ήρθε, καθόταν με την κόρη του, αμήχανα προσπαθούσε να παίξει. Έδινε παιχνίδια, αλλά σταδιακά οι επισκέψεις του έγιναν όλο σπανιότερες. Αρχικά έχασε μία συνάντηση, μετά 2, μετά σταμάτησα να έρχομαι εντελώς. Διατροφή δεν τα πλήρωνε τακτικά. Αυτό Μαρίνα έπρεπε να το παραδεχτεί. Κάθε μήνα σχετικά με έρχονταν ένα ποσό, ακόμα και μεγαλύτερη από εκείνη που ορίστηκε το δικαστήριο. Αλλά από υπόλοιπο ο Αντρέι εξαφανίστηκε αέρα. Σύμφωνα με τις φήμες που έφτασαν μέσω κοινών γνωστούς, συνέχιζε να ζούσε με τη μητέρα του, εργαζόταν σε εκείνη την εταιρεία, αλλά προσωπική ζωή του δεν. Και η Μαρίνα. Η Μαρίνα προχωρούσε μπροστά. Επέστρεψε στη δουλειά όταν η Λενότσκα έγινε 1,5 χρόνια. Προσέλαβε μια νταντά αυστηρή αλλά φροντισμένη Βαλεντίνα Σεργέευνα, πρώην δασκάλα των πρώτων τάξεων. Οργάνωσε τη ζωή της έτσι, ώστε κάθε ελεύθερη λεπτό να περνάω με την κόρη μου. Και μετά σε τη ζωή της ζωής της εμφανίστηκε ο Μάξιμος. Η μαμά, κοίτα, πόσο ψηλά. Η φωνή της Λενότσκα έφερε τη Μαρίνα στο παρόν. Το κορίτσι στέκονταν στην κορυφή του λόφου, περήφανα, σαν να έχει κατακτήσει το Έβερεστ. Βλέπω το ηλιαχτίδα. Τώρα κατέβα προσεκτικά. Η Μαρίνα χαμογέλασε βγάζοντας το τηλέφωνό της για να ανακαταγράψει αυτήν τη στιγμή. Η Λενότσκα έφυγε, κατέβηκε από μεταλλικό σίδερο και νικηφόρα σήκωσε τα χέρια της. Άλλη μια φορά. Όχι γλυκιά μου, είναι ώρα σπίτι. Η Μαρίνα έδειξε το ρολόι, 15 λεπτά με τα πόδια και μετά ο μπαμπάς θα περιμένει. Λοιπόν εντάξει, η Λενότσκα έκανε μια αστεία, αλλά δεν μπορείς να διαφωνήσεις δεν. Αλλά αύριο 2 φορές στην Τολόφο. Σύμφωνη. Η Μαρίνα έτεινε το χέρι της και μικρή ζεστή παλάμη εδώ έχει τοποθετήθηκε στην την παλάμη της. Αυτοί αργά περπατούσαν στο φθινοπορεινό πάρκο με το θρώισμα με τα πεσμένα φύλλα. Λενοτσκά, όπως συνήθως μιλούσα κατάπαυστα για παιδικό, για το καλύτερη φίλη της Σόνια, για την παιδαγωγό που σήμερα επένεσε το σχέδιο και ο Ντίμα είπε ότι το σχέδιο είναι κακός, είπε. Ο ανόητος Ντίμα, η λιαχτίδα μου, ίσως, απλά ζηλεύει. Για σε είσαι καλά τα καταφέρνεις, υποθέτω η Μαρίνα. Πιθανώς, η Λενότσκα σκέφτηκε. Αυτός πάντα ζήλευε και με ενοχλεί εμένα από τις κοτσίδες μου. Είναι σοβαρό. Με προσποιητή αυστηρότητα είπε η Μαρίνα. Αν το αγόρι τραβάει τις κοτσίδες, ξέρεις ότι αυτό σημαίνει. Τι, ενδιαφέρθηκε η Λενότσκα. Τι τούτου, κλείνει το μάτι η Μαρίνα. Φου. Η Λενότσκα έκανε μια γκριμάτσα αποστροφής, που η Μαρίνα ξεσπάσει σε γέλια. Δεν θέλω να μου να του αρέσω. Τα αγόρια είναι αντιπαθητικοί. Λοιπόν, θα δούμε τι θα πεις χρόνια μετά 10 χρόνια, χαμογέλασε η Μαρίνα. Είναι ήδη πλησίαζαν στο σπίτι, όταν η Λενότσκα ξαφνικά σταμάτησε και κοίταξε κάπου μπροστά. Η Μαρίνα ακολούθησε την με το βλέμμα της και παγώθηκε. Στην είσοδο στέκονταν η Αντωνίνα Πετρόβνα. 5 χρόνια σχεδόν δεν την άλλαξαν την. Όλα αυτή η ιδανική χτένισμα, άψογο μακιγιάζ, αυστηρό παλτό. Μήπως ότι οι ρητίδες έγιναν πιο βαθιές και με πυκνά βαμμένα μαλλιά φαίνονταν ασπρομάλες. Η Μαρίνα έσφιξε σφίγγει το χέρι της κόρης της και αποφασιστικά κατευθύνθηκε προς την είσοδο. Απαγορευτική διαταγή έχασε την ισχύ της. Ναι, και η Αντωνίνα Πετρόβνα είχε πλήρη δικαίωμα να σταθεί στο δρόμο. Αλλά να συναντιέσαι με αυτήν η Μαρίνα δεν ήθελε κατηγορηματικά.
Η Μαρίνα Αντωνίνα Πετρόβνα έκανε ένα βήμα προς τα εμπρός. «Παρακαλώ, θέλω να μιλήσουμε». Δεν την έχουμε να πούμε». «Κρύο», απάντησε η Μαρίνα, προσπαθώντας να αποφύγει την πεθερά της και να πάρει την κόρη της. «Μαμά, ποιος είναι θεία?» ρώτησε δυνατά. Ρώτησε η Λενότσκα με περιέργεια κοιτάζοντας την άγνωστη. Η Αντωνίνα Πετρόβνα πάγωσε, για πρώτη φορά είδε την εγγονή της τόσο από κοντά. Το πρόσωπό της παραμορφώθηκε, δεν από την ταραχή, ούτε από πόνο. «Αυτό απλά γνωστή», γρήγορα απάντησε η Μαρίνα. «Πάμε, ο μπαμπάς μας περιμένει. Εγώ είμαι η γιαγιά σου», ξαφνικά είπε η Αντωνίνα Πετρόβνα, απευθυνόμενη στη Λενότσκα, η μαμά του πατέρα σου. Η Μαρίνα ένιωσε πως μέσα της όλα πάγωναν, σαν τολμάει. Πώς τολμά έτσι να εισβάλλει έτσι τη ζωή τους. Δεν έχω μπαμπά», είπε με σιγουριά, είπε η Λενότσκα. «Ναι, υπάρχει, αλλά αυτός δεν είναι πραγματικός πατέρας μου. Η μαμά λέει ότι ο πραγματικός πατέρας. Αυτός αγαπάει». Η Αντωνίνα Πετρόβνα χλώμιασε ότι εσύ της είπες. Αυτή στριμωγμένη γύρισε προς Μαρίνα. «Τι έβαλες στο μυαλό στο παιδί?» «Μόνο την αλήθεια», απάντησε η Μαρίνα. «Ότι ο βιολογικός πατέρας δεν ήθελε να είναι μέρος της ζωής και Μαξίμ την πραγματικός πατέρας της, επειδή αγαπάει την και την φροντίζει κάθε ημέρα». «Αυτό ψέμα», ανέβασε η Αντωνίνα Πετρόβνα. «Εσύ επίτηδες τα κανόνισες όλα για να αναπάρεις το παιδί από του γιού μου». Η Λενότσκα τρομαγμένη αγκάλιασε στη μητέρα της. Η Μαρίνα ένιωσε πως μέσα της βράζει οργή, κρύος, ελεγχόμενος. «Κατά τη γνώμη μου, 5 χρόνια πριν το δικαστήριο ήδη εξέφρασε σχετικά αυτόν θέμα», είπε με παγωμένο τόνο. «Ο γιος αποφάσισε να μην είναι μέρος της ζωής της κόρης μου. Αυτός έχασε όλα. Τα πρώτα βήματα, τα πρώτα λέξεις, πρώτα γενέθλια. Όλα. Δεν δίνεις να τον αδεί με αυτήν. Δεν είναι αλήθεια. Στου είχε ραντεβού. Σταμάτησε να έρχεται. Αυτό ήταν η επιλογή του». Αντωνίνα Πετρόβνα τράβηξε, σαν από χαστούκι. «Ο Αντρέη είναι άρρωστος», ξαφνικά είπε αυτή με διαφορετικό τόνο. «Σοβαρά, είμαι άρρωστος. Κατάθλιψη. Οι γιατροί λένε ότι ό,τι άρχισε μετά. Μετά αυτό, όπως αφαίρεσες από την κόρη του». Η Μαρίνα ένιωσε μια αίσθηση αμφιβολίας. Τι αν αυτό αλήθεια? Τι αν ο Αντρέη πραγματικά υποφέρει? «Μαμά, πάμε», τράβηξε την από το χέρι Λενότσκα. Δεν αρέσει αυτή η θεία». Αυτό το παιδικό φωνή αμέσως έφερε τη Μαρίνα στην πραγματικότητα. Το παιδί της ακριβώς είναι σημαντικό. Είναι ευτυχισμένο, υγιές παιδί της, που δεν πρέπει να πληρώνει για λάθη των ενηλίκων. Λυπάμαι αν ο Αντρέη ασθενεί», είπε ειλικρινά η Μαρίνα. «Αλλά αυτό τίποτα δεν αλλάζει. Στην Λενότσκα έχει οικογένεια και Μαξίμ. Είμαστε ευτυχισμένοι και εγώ δεν επιτρέψω σας να αναπαρεμβαίνετε στην τη ζωή μας. Απλά θέλω να δω την εγγονή μου». Η φωνή της Αντωνίνας Πετρόβνα ξαφνικά έσπασε. «Μια φορά να δει την αυτήν». «Είσαι τώρα βλέπετε», απάντησε ψυχρά, απάντησε η Μαρίνα. «Και νομίζω αυτό αρκεί. Αντίο». Πέρασε την ακίνητη Αντωνίνα Πετρόβνα και γρήγορα οδήγησε την κόρη της στην είσοδο. Ήδη την ίδια την πόρτα έριξε, κοίταξε πίσω της. Η πεθερά στέκονταν ακίνητη, κοιτάζοντας πίσω, ακολουθώντας με τέτοια έκφραση, ότι σε στιγμή η Μαρίνα έγινε λυπήθηκε. Αλλά μόνο για στιγμή. «Ποιος ήταν αυτή η παράξενη θεία?» ρώτησε η Λενότσκα, όταν ανέβαιναν με ασανσέρ. Η Μαρίνα αναστέναξε. Πάντα προσπαθούσε να είναι ειλικρινής με την κόρη μου, αλλά ορισμένες ιστορίες ήταν πολύ περίπλοκες για 5χρονο παιδί. «Θυμάσαι που σου είπα ότι πριν πατέρα Μάξιμου ήταν άλλος σύζυγος?» «Προσεκτικά», άρχισε η Μαρίνα. «Ναι», έγνεψε η Λενότσκα. «Είπες ότι αυτός πολύ καιρό έφυγε. Σωστά. Έτσι. Λοιπόν, η γυναίκα η μητέρα. Τεχνικά αυτή είναι η γιαγιά σου. Αλλά εγώ έχω γιαγιά», εκπλάγηκε Λενοτσά. «Η γιαγιά Λιούντα, αυτή η μαμά του μπαμπά Μάξιμα», χαμογέλασε η Μαρίνα. «Και αυτή σε πολύ αγαπάει. Και ακόμα σε έχει Σεργέη, ο πατέρας. Και η θεία μας δεν αγαπάει», ρώτησε η Λενότσκα. Αυτή τόσο παράξενα κοίταζε. Η Μαρίνα αναστέναξε. «Ξέρεις, αγαπητή μου, οι ενήλικες μερικές φορές κάνουν λάθη, μεγάλες λάθη. Και μετά δεν ξέρουν πώς να αναδιορθώσουν. Πώς όταν έκανα έχεις αχυμό στο φόρεμά σου και έκρυψε το στην τεντουλάπα», διευκρίνησε η Λενότσκα. Η Μαρίνα δεν μπόρεσε να κρατήσει το γέλιο της. «Περίπου έτσι. Ναι, μόνο πολύ πιο σοβαρό». Ο ανελκυστήρας σταμάτησε σε τον όροφο και η συζήτηση διακόπηκε. «Λενότσκα,
Φαίνεται ότι έχασε το ενδιαφέρον της για το θέμα, επικεντρώθηκε, εστιάστηκε την επικείμενη συνάντηση με τον πατέρα. Αυτοί μόλις προλάβαιναν να αναγδυθούν και να πλύνουν τα χέρια τους, όταν στο εντός της εισόδου ακούστηκε ήχος της πόρτας. Ο μπαμπάς. Η Λενότσκα όλα πόδια έτρεξε προς τον ψηλό άντρα με καλά μάτια και σκούρα ξανθιά γενιάδα. «Γεια σου, πριγκίπισσα». Ο Μαξίμ σήκωσε το κορίτσι και τη γύρισε στον αέρα. Όταν πέρασε η μέρα, μέχρι τώρα η Λενότσκα με το στόμα της μιλούσε για τις ημερήσιες περιπέτειές της, ο Μάξιμος συνάντησε με τα μάτια της τη γυναίκα του και αμέσως κατάλαβε ότι κάτι έγινε. «Λεν, τρέξε τα χέρια και κοίτα καρτούνς, ενώ είμαστε με μαμά μαγειρεύουμε το δείπνο». «Εντάξει», πρότεινε, κατεβάζοντας την κόρη στο πάτωμα. «Εντάξει». Η Λενότσκα έτρεξε στο δωμάτιό της για να τρέχοντας τραβώντας το πουκάμισό της. Ο Μάξιμος πλησίασε στην τη Μαρίνα και κοίταξε τα στο πρόσωπο. Τι συνέβη? Η Μαρίνα έσφιξε στο στήθος του στη θήκη, νιώθοντας την ζεστασιά και ασφάλεια του συζύγου, διώχνουν τα υπολείμματα ανησυχίας. «Η Αντωνίνα Πετρόβνα», είπε σύντομα, «περιμέναμε μας στην την είσοδο. Ο Μαξίμ σφιγμένος. Τι χρειάζεται. Λέει ο Αντρέι είναι άρρωστος. Κατάθλιψη. Και ακόμα αυτή ήθελε να δει τη Λενότσκα. Και τίποτα». Η Μαρίνα απομακρύνθηκε και κοίταξε τον άντρα της στα μάτια. «Δεν θα τους επιτρέψω τους να αναπαρεμβαίνουν στη ζωή μας. Ποτέ». Ο Μάξιμος κίνησε. «Σωστά. Αλλά είσαι εντάξει», η Μαρίνα σκέφτηκε. Η συνάντηση με πεθερά της ξυπνήσε παλιές αναμνήσεις, αλλά με έναν παράξενο τρόπο ένιωθε ήρεμη, σαν να ήταν το τελευταίο φάντασμα του παρελθόντος επιτέλους εξαφανίστηκε. «Ξέρεις», είπε αργά, σε εντελώς τάξη. Πρώτη φορά για πολύ καιρό κατάλαβα πραγματικά ότι όλα αυτά ανήκουν στο παρελθόν, ότι νικήσαμε. Την αγκάλιασα. «Φυσικά και νικήσαμε. Έχουμε μια υπέροχη κόρη, ένα όμορφο σπίτι και αγαπάμε ο ένας τον άλλον. Τι άλλο χρειαζόμαστε?» Η Μαρίνα χαμογέλασε. «Τίποτα. Απολύτως τίποτα. Το βράδυ πέρασε όπως συνήθως. Δείπνο, παιχνίδια με τη Λενότσκα, μπάνιο, παραμύθι για ύπνο. Το κορίτσι αποκοιμήθηκε σχεδόν αμέσως, κουρασμένο από την γεμάτη μέρα. Η Μαρίνα και ο Μαξίμ κάθονταν στην κουζίνα πίνοντας κρασί και απολαμβάνοντας τις σπάνιες στιγμές ησυχίας. «Ξέρεις», είπε σκεπτικά ο Μαξίμ, «σκέφτομαι τον Αντρέι. Σχεδόν τον λυπάμαι, αλήθεια», εκπλάγηκε η Μαρίνα. «Ναι, φαντάσου, έχασε μια τέτοια γυναίκα όπως η Ράντι». Ο Μαξίμ άγγιξε τρυφερά το χέρι της. «Και μια κόρη όπως η Λενότσκα. Γιατί?» «Για την άρρωστη προσκόλληση στη μητέρα του. Στην ουσία δεν ήταν καν δική του επιλογή. Απλά δεν μπορούσε να επιλέξει». Η Μαρίνα σκέφτηκε. Ποτέ δεν είχε δει την κατάσταση από αυτή την πλευρά. «Ίσως έχεις δίκιο», είπε τελικά. «Αλλά ξέρεις τι είναι το πιο περίεργο? Είμαι ευγνώμων για όλα όσα συνέβησαν. Εννοώ, αν δεν ήταν εκείνο το περιστατικό στο μετρό, ο τοκετός μόνη μου, όλες αυτές οι δοκιμασίες, δεν θα ήμουν αυτή που είμαι τώρα και ίσως δεν θα σε είχαμε συναντήσει ποτέ». Ο Μαξίμ χαμογέλασε. «Σίγουρα. Ποιος θα μπορούσε να φανταστεί ότι η βλάβη του αυτοκινήτου σου και ένας τυχαίος μηχανικός που βρισκόταν εκεί θα άλλαζαν όλη μας τη ζωή?» Η Μαρίνα γέλασε, θυμούμενη την πρώτη του συνάντηση. Η Λένοτσκα ήταν λίγο πάνω από 2 ετών όταν το αυτοκίνητο της Μαρίνας έσβησε στη μέση του δρόμου. Ο Μάξιμος, που περνούσε από εκεί, σταμάτησε για να βοηθήσει. Όταν είδε το μικρό κοριτσάκι στο αυτοκίνητο, έδειξε ιδιαίτερη φροντίδα, τους πήγε ακόμη και στο σπίτι, όταν αποδείχθηκε ότι το πρόβλημα ήταν πιο σοβαρό από ό,τι φαινόταν. «Θυμάσαι πως η Λενότσκα αμέσως έτρεξε προς εσένα?» Η Μαρίνα χαμογέλασε στη μνήμη, εκείνη που συνήθως έκλαιγε όταν έβλεπε άγνωστους άντρες. Και πώς να μην το κάνει? Ο Μαξίμ φαινόταν πραγματικά συγκινημένος. Ήταν ένα σημάδι. Η σχέση τους εξελίχθηκε αργά. Ο Μαξίμ ήταν υπομονετικός. Κατανοώντας τι είχε περάσει η Μαρίνα, δεν έσπευδε ποτέ τα πράγματα, δίνοντάς της χρόνο να συνηθίσει την ιδέα ότι δεν είναι όλοι οι άντρες σαν τον Αντρέι. 1 χρόνο αργότερα της έκανε πρόταση γάμου και 6 μήνες μετά παντρεύτηκαν σε μια μικρή τελετή με τους πιο στενούς τους φίλους. Και μετά ξεκίνησε η διαδικασία υιοθεσίας. Ο Μαξίμ επέμενε ότι ήθελε να γίνει για τη Λενότσκα πραγματικός πατέρας με κάθε έννοια της λέξης. «Ξέρεις», είπε ο Μαξίμ σπάζοντας τη σιωπή, «ίσως πρέπει να σκεφτούμε να κάνουμε ένα αδελφάκι για τη Λενότσκα. Είναι ήδη μεγάλη και εσύ είσαι εξαιρετική μητέρα». Η Μαρίνα χαμογέλασε. «Μόλις ήμουν έτοιμη να σου το πω». Ο Μαξίμ πάγωσε. «Θέλεις να πεις ότι...» «Το τεστ έδειξε 2 γραμμές σήμερα το πρωί», ομολόγησε η Μαρίνα. «Ακόμα δεν το πιστεύω τελείως».
Ο Μαξίμ σηκώθηκε από τη θέση του και αγκάλιασε τη γυναίκα του. «Είναι καταπληκτικό. Θα τα καταφέρουμε. Θα είμαι δίπλα σου κάθε λεπτό. Το ορκίζομαι». Η Μαρίνα γέλασε, νιώθοντας τα μάτια της να γεμίζουν δάκρυα χαράς. «Το ξέρω, γι' αυτό και είμαι τόσο ήρεμη». Εκείνη τη στιγμή, από το παιδικό δωμάτιο ακούστηκε μια αδύναμη φωνή. «Μαμά, μπαμπά, θέλω να πιω. Έρχομαι, πριγκίπισσα». Ο Μαξίμ φίλησε τη γυναίκα του και έτρεξε προς την κόρη του. Η Μαρίνα έμεινε στην κουζίνα κοιτάζοντας από το παράθυρο τη νυχτερινή πόλη. Περίεργο πώς εξελίσσεται η ζωή. Πριν από 5 χρόνια, σε εκείνο το διαμέρισμα με την νεογέννητη κόρη της στην αγκαλιά, δεν μπορούσε να φανταστεί ότι θα ήταν τόσο ευτυχισμένη. Θυμήθηκε εκείνη την ηλικιωμένη γυναίκα στο μετρό με τα απλά αλλά προφητικά λόγια της. «Ο Θεός τα βλέπει όλα». Τότε αυτά τα λόγια της έδωσαν ελπίδα. Τώρα ήξερε ότι ήταν αλήθεια. Η ζωή έβαλε τα πάντα στη θέση τους. Όχι πάντα όπως το περιμένεις, αλλά συχνά ακριβώς όπως πρέπει. Την ίδια βραδιά, αλλά σε άλλο μέρος της πόλης, η Αντωνίνα Πέτροβνα καθόταν στο κρεβάτι του γιού της. Ο Αντρέι ήταν ξαπλωμένος, γυρισμένος προς τον τοίχο, αδιάφορος για τα πάντα. «Την είδα», είπε σιγά η Αντωνίνα Πέτροβνα. «Την κόρη σου. Είναι όμορφη. Και μοιάζει τόσο πολύ με σένα όταν ήσουν μικρή». Ο Αντρέι δεν απάντησε. Δεν απαντούσε εδώ και αρκετές μέρες από τότε που μια άλλη κρίση κατάθλιψης τον είχε καθυλώσει στο κρεβάτι. «Μεγάλωσε», συνέχισε η Αντωνίνα Πέτροβνα, σαν να μην πρόσεξε τη σιωπή του. «Έχει μακριά μαλλιά, πιασμένα σε αλογοουρά και τα μάτια σου». «Τα μάτια σου». Το στόμα της στέγνωσε. Η Αντωνίνα Πέτροβνα κατάπιε το σάλιο της, προσπαθώντας να συγκρατήσει τα συναισθήματά της. Η Μαρίνα λέει ότι έχει νέο πατέρα. Η φωνή της έτρεμε. «Τι?» «Ότι της εγκατέλειψες». «Αλλά αυτό δεν είναι αλήθεια, Αντρέι. Ξέρουμε ότι δεν είναι αλήθεια». Ο Αντρέι συνέχιζε να σιωπά, αλλά οι ώμοι του άρχισαν να τρέμουν ελαφρά. Έκλαιγε αθόρυβα, απελπισμένα. Η Αντωνίνα Πέτροβνα έβαλε το χέρι της στον ώμο του. «Θα τη φέρουμε πίσω, γιέ μου. Όταν θα γίνεις καλά, θα βρούμε έναν τρόπο. Στο υπόσχομαι». Δεν πρόσεξε ότι ο Αντρέι κούνησε αργά το κεφάλι. Είχε καταλάβει εδώ και καιρό αυτό που η μητέρα του δεν ήθελε να παραδεχτεί. Ορισμένα λάθη δεν μπορούν να διορθωθούν. Ορισμένες αποφάσεις δεν μπορούν να ανακληθούν. Και μερικές φορές το μόνο που μένει είναι να ζήσεις με τις συνέπειες της επιλογής σου. Τη στιγμή που άφησε τη Μαρίνα να γεννάει και έφυγε με τη μητέρα του, υπέγραψε την καταδίκη της ευτυχίας του. Και τώρα, 5 χρόνια μετά, άρχισε επιτέλους να το καταλαβαίνει. Λένε ότι η κάρμα είναι μαστίγιο, αλλά μερικές φορές απλά βοηθά να βάλει τα πράγματα στη θέση τους, απελευθερώνοντας τους καλούς ανθρώπους από τοξικές σχέσεις. Και ας φαίνεται άδικο από έξω, λένε ότι στερήθηκε τον πατέρα από τη μοναχοκόρη του, αλλά ο πατέρας δεν πρέπει να είναι αυτός που έχει το αίμα, αλλά αυτός που έχει τις πράξεις, ειδικά όταν πρόκειται για μια έγκυο γυναίκα στο μετρό. Και